Κάνω σήμερα την καλησπέρα μου, παιδιά, σε όλους. Σας εύχομαι ένα καλό βράδυ, εύχομαι να είστε καλά. Σήμερα θα κάνουμε στο κανάλι ίσως ένα από τα σημαντικότερα βίντεο πάνω στον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό και για το λόγο αυτό θα ήθελα να ζητήσω την αμέριστη προσοχή σας. Θα ήθελα να μπορέσουμε όλοι να συγκεντρωθούμε και πάνω απ' όλα να τιμήσουμε αυτά τα οποία έκαναν και κατάφεραν οι πρόγονοί μας. Σήμερα έχω πάρα πολλά να σας πω, πάρα πολλά. Κυριολεκτικά δυσκολεύομαι να σας πω από πού θα ξεκινήσω. Όμως, πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα, παιδιά, σήμερα, επί τη ευκαιρία, να κάνω κάποιες αφιερώσεις, λοιπόν, οι οποίες, κατά τη γνώμη μου, είναι πάρα πολύ σημαντικές να γίνουν, ειδικά σε ένα τόσο σημαντικό βίντεο όπως είναι το σημερινό. Αρχικά, λοιπόν, θα ήθελα να κάνω την αφιέρωση του σημερινού του βίντεο σε όλους τους Έλληνες, σε όλη τη γη, από όπου και αν παρακολουθούν, από όπου και αν βρίσκονται. Πρώτον. Δεύτερη αφιέρωση θα ήθελα να την κάνω στον κολλητό μου, τον Χρήστο τον Γάμα, δεν μπορώ να πω το επώνυμό του, ο οποίος είναι στην Αθήνα, είμαστε μακριά με τον Χριστάκο. Χρόνια πολλά, Χρήστο μου, 38 σήμερα. Από τα 6 τον γνωρίζω, είμαστε μαζί σχεδόν 31-32 χρόνια φίλοι και νομίζω ότι τι καλύτερο από το να το αφιερώσω ένα βίντεο. Ο Χρήστος νομίζω δεν περίμενε ποτέ ότι θα με δει να κάνω YouTube, οπότε πραγματικά πιστεύω ότι το σημερινό αξίζει να το αφιερώσω. Δεν με ξέχασε ποτέ, δεν τον ξέχασα ποτέ, πάντα του στέλνω πρώτος χρόνια πολλά στα γενέθλια, συνήθως λίγο μετά τις 12 μόλις ξημερώσει. Οπότε στον Χρήστο μου, να σε καλά Χρήστο, χρόνια πολλά, να σε χαίρεται η οικογένειά σου και να χαίρεσαι και εσύ φυσικά, πάνω απ' όλα τα παιδιά σου και τη γυναίκα σου φυσικά, εννοείται. Λοιπόν, η τρίτη αφιέρωση είναι σε όλους εσάς στο κανάλι της θετικής ντοπαμίνης, που πιστεύω ότι με έχετε τιμήσει μέχρι στιγμής πάρα πολύ. Το πάρα πολύ είναι λίγο, με έχετε τιμήσει πάρα πολύ και θα σας πω γιατί. Όσοι συνδέεστε ζωντανά στα live, ειδικά όσοι γράφετε στο chat και όσοι βλέπετε και την επόμενη μέρα τα live, έχω να σας πω ότι έχουμε συμπληρώσει 100.000 ώρες θέασης, όσο και αν δεν το πιστεύετε. Λοιπόν, 100.000 ώρες και πραγματικά και εγώ πέφτω από τα σύννεφα πως έχουμε ανέβει τόσο πολύ σαν κανάλι μέσα σε τόσο λίγο χρονικό διάστημα. Λοιπόν, τέταρτη αφιέρωση θα πάει στους... πού θα πάει? Τέταρτη αφιέρωση, έχω να κάνω πάρα πολλές αφιερώσεις σήμερα. Λοιπόν, η τέταρτη αφιέρωση θα ήθελα να γίνει στις ιδιαίτερες μου πατρίδες και αναφέρομαι φυσικά σε όλη τη Δράμα, σε όλους τους Δραμινούς, τους Πόντιους, σε όλους τους Κρήτες, σε όλους τους κατοίκους του Χάγεν και του Ντόρτμουντ. Πρώτη φορά, παιδιά, είναι που κάνω τόσο μεγάλη αφιέρωση. Σε όλους λοιπόν τους φίλους μου και στο Χάγεν και στο Ντόρτμουντ και σε όλη τη Γερμανία, σε όσους γνώρισα τώρα τελευταία και στις συναντήσεις που γίναν στο Λιτόχωρο. Επίσης, πέμπτη αφιέρωση, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλα τα μέλη, ούτε αυτό το έχω κάνει ποτέ, σε ζωντανή σύνδεση, την Εκάτη, τον Αριστίδη 2000, τον Στάθη Τσακάλοφ, τον Δημήτρη τον Σίγα, τον Κρίζα Πάντη, τον Αριστίδη τον Μουρμούρα, τον οποίον γνώρισα και από κοντά, όπως και τον κύριο Γρηγόρη. Είστε καταπληκτικοί άνθρωποι, έχω να πω, και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε μέλη στο κανάλι. Τον Ace φυσικά, ο οποίος μας έφυγε και είναι μακριά, όπως είπα, τον Δημήτρη τον Σίγα. Ο Δημήτρης ο Κυρκυλής και η Τζέννη είναι τα άτομα, παιδιά, τα οποία έχουν συνδράμει στο κανάλι και με έχουν βοηθήσει με τη συμμετοχή τους ως μέλη. Wow. Επίσης, έκτη αφιέρωση πάει σε όλους τους ανθέλληνες. Το σημερινό πηγαίνει σε όλους τους ανθέλληνες, σε όλους τους μίξο-Έλληνες, σε όλους τους δίθεν Έλληνες, οι οποίοι το παίζουν Έλληνες αλλά δεν είναι Έλληνες. Επίσης, σε όσους ακαδημαϊκούς συνεχίζουν και πιστεύουν ότι οι αρχαίοι Έλληνες ήταν μια κουκίδα στο χάρτη, κάτι που έλαμψε από το 1500 και μετά.
θα τους τα πώσω σήμερα για τα καλά και θα τους αποδείξω ότι τα πράγματα δεν είναι καθόλου έτσι όπως τα λένε, και όσοι αμφισβήτησαν είτε εμένα είτε το κανάλι, το κύρος μου και τις γνώσεις μου, σήμερα θα πάρουν όλη την απάντηση σε ένα πάρα πολύ μεγάλο πακέτο, το οποίο θα τους έρθει με ταχυδρομικός στην πόρτα τους. Λοιπόν, εύχομαι να τους έρθει η ενημέρωση, λοιπόν, όλους αυτούς τους μιξοέλληνες και τους ανθέλληνες, οι οποίοι προωθούν μια ιστορία η οποία εμένα δεν μου κάθεται καθόλου καλά, μου κάθεται εδώ πέρα στο λαιμό, και αυτό το βίντεο είναι η απάντησή μου στους πάντες. Λοιπόν, επίσης θα ήθελα να κοινοποιήσετε εσείς το σημερινό το βίντεο. Εγώ αποφεύγω πλέον να κοινοποιώ στο Facebook, διότι είμαι, όπως βλέπετε, YouTuber, και κάποιοι το θεωρούν παράξενο ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης να στέλνει ένα βίντεο είτε στο Έλλην Θυμίσου, είτε στο Αρχαία Ελλάδα, είτε στο Λαός που ξεχνάει την ιστορία του. Δηλαδή υπάρχουν 3-4 πάρα πολύ δυνατές ομάδες. Σε βλέπω, Γρηγόρη. Λοιπόν, να είσαι καλά, Λίτσα. Λοιπόν, υπάρχουν 3-4-5 πόσες είναι πολύ δυνατές ομάδες, παιδιά, στο Facebook, στις οποίες, να ξέρετε, δεν κοινοποιώ πλέον τίποτα εγώ. Τίποτα. Για τους δικούς μου λόγους. Όποιος γουστάρει να το κοινοποιήσει, ξέρετε που είναι οι ομάδες, εγγεγραμμένοι είστε πιο πολύ, κάντε μια κοινοποίηση. Άμα θέλουν οι διαχειριστές να το κοινοποιήσουν, καλώς. Προσέξτε τώρα κάτι. Αν δεν θέλουν οι διαχειριστές να το κοινοποιήσουν, βάλτε το μυαλό σας και σκεφτείτε για ποιο λόγο δεν θέλουν να το κοινοποιήσουν. Γιατί προσωπικά με μένα δεν έχουν τίποτα. Το ξαναλέω για άλλη μια φορά. Αν δεν θέλουν να το κοινοποιήσουν το σημερινό το βίντεο όλοι αυτοί που έχουν ελληνοκεντρικές σελίδες, αναρωτηθείτε για ποιο λόγο δεν θα ήθελαν να το κάνουν. Γιατί με μένα προσωπικά δεν τα έχουν, δεν με ξέρουν, οπότε ποιος ο λόγος. Λοιπόν, αυτή ήταν η εισαγωγή. Θα μου επιτρέπετε, παιδιά, να βαστάω σημειώσεις με το χρονοδιάγραμμα για να μπορούμε να εξυπηρετήσουμε και όσους θα δουν το live μετά από την ζωντανή εκπομπή, για να μπορέσω να σας βάλω κεφάλαια ώστε να μπορέσετε όλοι μαζί να έχετε κάτι συγκεντρωμένο και να το απολαύσετε. Γεια σου, Ηλία Κέρκ. Ο Ηλίας ο Κέρκ, παιδιά, είναι πάρα πολύ καλός φίλος, και μάλιστα επίσης από το Hagen Dortmund. Έτσι ξέρει ο Ηλίας τώρα τι εννοώ. Λοιπόν, Ηλία, μου έκανα πριν την αφιέρωση, οπότε η αφιέρωση σε πιάνει και εσένα και σου εύχομαι όλα τα καλύτερα, ξέρεις εσύ. Εντάξει, αυτό, παιδιά, αναφορικά με τις κοινοποιήσεις στο Facebook που θα ήθελα πάρα πολύ να κάνετε. Λοιπόν, πάμε τώρα σιγά σιγά να δώσουμε σήμερα πόνο και να δείξουμε το μεγαλείο του ελληνισμού μας, παιδιά. Και λέω του ελληνισμού μας για να μπορέσουν κάποιοι να καταλάβουν πόσο πανάρχια φιλοί είμαστε, και θα σας βοηθήσω πάρα πολύ σε αυτό. Λοιπόν, πριν ξεκινήσω να σας πω, η σημερινή δημοσκόπηση είναι ποιοι είχαν πάει στην Αμερική πριν τον Χριστόφορο Κολόμβο. Εντάξει, αυτή είναι η δημοσκόπηση σήμερα. Ποιοι είχαν πάει στην Αμερική πριν τον Χριστόφορο Κολόμβο. Σας προτρέπω, όσοι θα μπείτε μετά το live, να δείτε το σημερινό βίντεο ολόκληρο. Πρώτον, γιατί κάποια στιγμή θα σας απαντήσω σε αυτό το ερώτημα, ποιοι είχαν πάει στην Αμερική πριν από τον Χριστόφορο Κολόμβο. Πρώτο. Και δεύτερο, κάποια στιγμή βλέπετε τον Δία στην οθόνη σας, και η εικόνα έξω από το βίντεο γράφει ο Δίας είχε πάει στην Αμερική. Αυτό το σλόγγαν, ας το πούμε έτσι, ξέρετε, δεν το βάλα τυχαία. Δεν το βάλα καθόλου τυχαία, και να είναι καλά η μνήμη μου που δεν με πρόδωσε. Θα καταλάβετε για ποιο λόγο το λέω, ότι το συγκεκριμένο το σλόγγαν δεν μπήκε καθόλου μα καθόλου τυχαία, ότι συγκεκριμένα ο Δίας πήγε στην Αμερική, και θα καταλάβετε όταν θα κάνω την σχετική συσχέτιση κάποια στιγμή στο βίντεο. Λοιπόν, τελικά, ποιοι πήγανε, πιστεύετε, στην Αμερική πριν τον Χριστόφορο Κολόμβο? Οι Κινέζοι, οι Έλληνες, οι Φοίνικες ή οι Vikings? Δυστυχώς, παιδιά, έχει μόλις 4 επιλογές το YouTube. Αν είχε άλλες 1-2
θα είχα προσθέσει κι άλλους δύο. Θα είχα βάλει και τους Σουμέριους και θα είχα βάλει και τους Ινδούς μέσα. Λοιπόν, τώρα το για ποιο λόγο θα το έκανα αυτό είναι κάτι το οποίο αφήστε το, παιδιά, για επόμενα επεισόδια. Κρίμα πάντως που δεν μας αφήνει ο αλγόριθμος και το YouTube να βάλουμε περισσότερες επιλογές. Στο τέλος του βίντεο θα δούμε, όταν θα έχετε τελειώσει και την ψήφιση, με την ψηφοφορία, ναι, θα δούμε και τελικά ποιοι είχαν πάει από όλους αυτούς, αν πήγαν. Λοιπόν, τελειώσαμε λοιπόν και μετά τις δημοσκόπησης και τώρα θα συνεχίσουμε με το επόμενο. Λοιπόν, πάμε να σας μεταφέρω σιγά σιγά στην αρχαιότητα. Είσαστε έτοιμοι? Ελπίζω να είσαστε έτοιμοι, γιατί αυτά που θα ακούσετε και αυτά που θα δούμε σήμερα, σας έχω πάρα πολύ, καταρχάς να σας πω ότι έχω πάρα πολύ φωτογραφικό υλικό να σας δείξω, και ο λόγος που το σημερινό το βίντεο θα κρατήσει τόσο πολύ, γεια σου Ηλία μου, που θα κρατήσει τόσο πολύ είναι ότι θα σας δείξω πάρα πολλές φωτογραφίες, πάρα πολλές εικόνες. Με κάποιες από αυτές τις φωτογραφίες είμαι σίγουρος ότι θα τραβάτε τα μαλλιά σας και θα λέτε δεν είναι δυνατόν, δεν μας το έδειξαν ποτέ. Γιατί δεν μας το έδειξαν ποτέ? Γιατί δεν μας είπαν ότι υπάρχουν αυτά τα πράγματα? Και όμως υπάρχουν. Υπάρχουν και στον ελληνικό χώρο, υπάρχουν και αλλού. Για να μην πούμε τίποτα για την Αίγυπτο, γιατί εκεί γίνεται χαμός στην Αίγυπτο. Λοιπόν, αφήστε την φαντασία σας να ταξιδέψει ελεύθερα. Γεια σου Καποδίστρια, γεια σου Σωτήρη. Αφήστε την φαντασία σας σήμερα να ταξιδέψει ελεύθερα και να μεταφερθούμε, παιδιά, πότε? Θέλω να μεταφερθείτε νοητικά στο 10 με 12.000 π.Χ. και θα ήθελα να σας ζητήσω να διώξετε από μέσα σας την εικόνα ότι εκείνη την εποχή οι άνθρωποι ζούσαν σε σπηλιές και μόλις μάθαιναν να ανάβουν φωτιά. Δεν παίζει. Δεν παίζει για πάρα πολλούς λόγους. Έχει 2 χρόνια που σας το λέω στο κανάλι. 2 χρόνια. Ελάχιστοι είναι αυτοί που έχουν καταφέρει τελικά να το πιστέψουν. Αλλά με αυτά που θα δείτε σήμερα και θα ακούσετε και με αυτά που θα σας δείξω στις φωτογραφίες, θα καταλάβετε για ποιο λόγο έπρεπε να μην είχατε πιστέψει λίγο καιρό νωρίτερα. Επίσης να σας πω ότι όσοι συνδέεστε πρώτη φορά στη θετική ντοπαμίνη και στο κανάλι μου, να κάνετε εγγραφή και να πάτε κατευθείαν μετά το σημερινό live να δείτε την playlist που έχω σχετικά με την αρχαία Ελλάδα, η οποία είναι καταπληκτική, ταπεινή μου γνώμη. Είμαστε λοιπόν περίπου στο 10 με 12.000 π.Χ. και σας έχουν πει λοιπόν όλοι ότι δεν υπάρχει πολιτισμός τότε, ότι είμαστε όλοι Μαμελούκοι, είμαστε όλοι Μπαμπουίνοι, είμαστε όλοι Νεάντερταλ, έτσι, ότι αυτά που έχουν δείξει δηλαδή οι Ταλιμπάν στην τηλεόραση, ότι μόλις βγαίνουμε από τις σπηλιές, λες και οι δεινόσαυροι δεν είχαν εξολοθρευτεί χιλιάδες χρόνια πριν, έτσι, λες και έγινε αυτό, δηλαδή εκατομμύρια χρόνια πριν είχαν πεθάνει. Για ποιο λόγο δεν μπόρεσε ο άνθρωπος να εξελιχθεί είναι κάτι που πραγματικά δεν το κατάλαβα ποτέ, αλλά δεν είναι έτσι. Είχε εξελιχθεί ο άνθρωπος. Είχε εξελιχθεί. Λοιπόν, 12.000 π.Χ. Θα σας δείξω λίγο μια φωτογραφία, αν είναι σωστή. Λοιπόν, αυτή είναι. Θα ήθελα λίγο να δώσετε βάση. Αυτό εδώ, θα καταλάβετε σε λίγο, αυτό εδώ είναι ένα μεγαλειθικό κτίσμα. Είναι ένα, και θα καταλάβετε για ποιο λόγο σας το δείχνω. Είναι στην Ελλάδα. Το βλέπετε? Αυτό εδώ βρίσκεται στην Ελλάδα και είναι ένας μάρτυρας. Όχι του Ιαχωβά. Είναι ένας μάρτυρας της ιστορίας. Βλέπετε ότι δεν υπάρχει πουθενά περίφραξη. Βλέπετε ότι το έχουν παρατημένο.
Βλέπετε ότι δεν νοιάζεται κανείς. Αυτό εδώ το κτίριο, το οποίο βρίσκεται στην Εύβοια, μαζί με άλλα κτίρια, έπρεπε να το φρουρούν 24 ώρες το 24ωρο. Ωραία, το Υπουργείο Πολιτισμού, και θα καταλάβετε σε λίγο για ποιο λόγο το λέω. Αυτό μαζί με τα υπόλοιπα δρακόσπιτα, συν το δρακόσπιτο της Αττικής. Για ποιο λόγο το λέω? Πάμε λοιπόν να μεταφερθούμε στο 12.000 π.Χ. Είναι, παιδιά, η εποχή που οι άνθρωποι, οι πρόγονοί μας οι σημερινοί, χτίζουν αβέρτα μεγαλειθικά μνημεία. Χτίζουν αβέρτα όμως σε όλο τον κόσμο, όπου και αν πάτε. Πριν τον κατακλυσμό χτίζουν με τεράστιους ογκόλιθους. Από ασβεστόλιθο θέλετε, από γρανίτη θέλετε, τεράστιους. Το μέγεθός τους τεράστιο. Το πόσο ζυγίζουν? 1, 2, 5, 10, 20 τόνους. Άγνωστη τεχνολογία. Δεν υπάρχει σήμερα αυτή η τεχνολογία. Αυτό που βλέπετε τώρα μπροστά σας στην οθόνη δεν υπήρχε μόνο στην Ελλάδα. Υπήρχε και στην Ιαπωνία και στα νησιά του Πάσχα, υπήρχε και στην Αίγυπτο. Θα καταλάβετε για ποιο λόγο σας τα λέω όλα αυτά. Και στην Αίγυπτο και στην σημερινή Τουρκία, ωραία, και στο Περού και σε άλλα σημεία ανά τον κόσμο υπάρχουν αυτά. Γιατί μερικοί είπαν ότι ρε εσύ θετικέ, η Ελλάδα δεν έχει πυραμίδες. Συμφωνώ. Μεγάλες πυραμίδες σαν της Αιγύπτου ή σαν αυτές που έχουν στο Μεξικό και στη Γουατεμάλα δεν έχουμε. Έχουμε κάποιες οι οποίες είναι πιο μικρές σε μέγεθος, σεβαστό. Έχουμε όμως τα δρακόσπιτα. Και ξέρετε γιατί είναι τόσο μοναδικά τα δρακόσπιτα? Λόγω της απίστευτης αρχιτεκτονικής τους. Απίστευτη αρχιτεκτονική, ανεπανάληπτη, δύσκολη στην εφαρμογή, δεν μπορεί να επαναληφθεί ούτε και σήμερα. Το ξαναλέω, ούτε και σήμερα μπορούν με τα σύγχρονα μέσα να φτιάξουν κάτι τέτοιο. Δεν μπορούν. Να δούμε μια άλλη φωτογραφία. Λοιπόν, δείτε εδώ. Δεν υπάρχει. Είναι φοβερό. Πάλι το ίδιο. Είναι πάλι στην Εύβοια. Δείτε από πάνω ακριβώς τι δουλειά έχουν κάνει οι αρχιτέκτονες πριν τον κατακλυσμό. Το ξανατονίζω. Θα σας κοπανάω συνέχεια την λέξη πριν τον κατακλυσμό και τη φράση για να σας μπει πολύ καλά στο μυαλό, γιατί σε λίγο αυτά που θα σας πω για την Ατλαντίδα έχουν άμεση συσχέτιση με αυτά που σας δείχνω. Όπως βλέπετε είναι καταστραμμένα. Έτσι, είναι καταστραμμένα. Είναι καταστραμμένα από τους κατακτητές, είναι καταστραμμένα από τον καιρό, έτσι. Και τώρα πάμε να αποκαλύψουμε για ποιο λόγο δεν έχει μείνει τίποτα στην Ελλάδα όρθιο. Δεν έμεινε τίποτα όρθιο στην Ελλάδα. Λοιπόν, γιατί δεν έμεινε όμως τίποτα? Είμαστε λοιπόν στο 12.000 π.Χ. Φανταστείτε έναν παγκόσμιο υπερπολιτισμό όπου όλοι έχουν επικοινωνία με όλους και όποιος το αμφισβητήσει αυτό σε λίγο θα του έρθει απάντηση. Φανταστείτε λοιπόν ότι σε όλο αυτόν τον κόσμο που βλέπετε τριγύρω σας οι άνθρωποι πηγαίνουν, έρχονται από το ένα σημείο στο άλλο και επικοινωνούν μεταξύ τους. Γιατί? Γιατί υπάρχει ακόμα η Ατλαντίδα. Ωραία. Φανταστείτε λοιπόν λιγάκι ότι ακόμα ανάμεσα στην Ευρώπη και την Αμερική υπάρχει η Ατλαντίδα. Γιατί είναι σημαντική η παρουσία της Ατλαντίδας και γιατί είναι τόσο μα τόσο αναγκαία για να καταλάβουμε τι συμβαίνει? Γιατί περνούσαν από
το Γιβραλτάρ στην Ατλαντίδα και από την Ατλαντίδα, καταλάβατε που το πάω, περνούσαν απέναντι πανεύκολα. Άρα πρώτο, τα ταξίδια από την Ευρώπη, άρα και από την Ελλάδα, γιατί η Ελλάδα είχε πάντοτε μεσογειακό εύκρατο κλίμα και όπως βλέπουμε είχε πολιτισμό, και θα δούμε σε λίγο γιατί είχε πολιτισμό βάσει της γλώσσας. Η Ελλάδα λοιπόν είχε πολιτισμό ήδη από το 12 με 15 και 20.000 π.Χ. Με ευκολία οι κάτοικοι περνούσαν απέναντι στην άλλη Ήπειρο, για την οποία γράφει και ο Στράβωνας και ο Πλούταρχος και ο Λουκιανός αναφέρουν, και ο Πλάτωνας εννοείται αναφέρει, Τίμεος και Κριτίας. Ωραία. Αναφέρουν κι άλλοι πολλοί. Και ο Πλούταρχος φυσικά, ειδικά ο Πλούταρχος, ότι οι Έλληνες ήξεραν για την απέναντι Ήπειρο. Για την απέναντι Ήπειρο. Και πώς πήγαιναν συγκεκριμένα κάθε 30 χρόνια. Θα τα πούμε αυτά σε λίγο, θα τα αναλύσουμε. Αλλά αυτό που έχει σημασία είναι ότι γνώριζαν ότι, προσέξτε, τι γράφουν αυτοί που έγραψαν από τότε, ότι την εποχή της Ατλαντίδας, το 12.000 με 10.000 π.Χ., ίσως και το 15.000 π.Χ., που υπήρχε αυτός ο μεγαλειθικός, το τονίζω, υπήρχε αυτός ο μεγαλειθικός υπερπαγκόσμιος πολιτισμός, όπου όλοι έχτιζαν τεράστια οικοδομήματα, τεράστια, εντάξει. Αυτοί όλοι είχαν επικοινωνία τότε μεταξύ τους. Και λέει ο Πλάτωνας ότι διηγήθηκε, θυμάστε, η ιστορία με τον Σόλωνα, ότι του είπε ο ιερέας ότι καταστράφηκε η Ατλαντίδα, η οποία είχε επιχειρήσει και να κατακτήσει τον ελληνικό χώρο και όχι μόνο, σε προγενέστερο πόλεμο βέβαια, έτσι, όλα αυτά, και μετά καταστράφηκε από έναν μετεωρίτη, μας λένε οι επιστήμονες. Λέει λοιπόν ο Πλάτωνας ότι περνούσες από την Ατλαντίδα και μετά από μερικά νησιά έφτανες στην απέναντι Ήπειρο. Κατανοητό αυτό? Περνούσες, το ξαναλέω, πήγαινες, λέει ο Πλάτωνας, στην Ατλαντίδα, από εκεί είχε κάποια νησιωτικά συμπλέγματα, λογικά εννοεί τις Αντίλες, Πουέρτο Ρίκο, θα τα δείτε σε λίγο, Πουέρτο Ρίκο, Κούβα και τα λοιπά, και από εκεί έφτανες, λέει, στην απέναντι τεράστια Ήπειρο. Πώς το ήξερε αυτό ο Πλάτωνας? Άντε ο Πλάτωνας. Όλοι οι υπόλοιποι πώς μπορεί να το ήξερε? Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, εδώ μιλάμε τώρα μόνο για την Βόρεια Αμερική. Μέχρι στιγμής ας πούμε ότι λέμε μόνο για τη Βόρεια. Σε λίγο θα σας αποδείξω και για την Κεντρική και για την Νότια Αμερική, γιατί για αυτό το λόγο γίνεται το σημερινό το live. Σωστά? Λοιπόν, άρα τι συνέβη και καταστράφηκαν τα πάντα, Καποδίστρια Γιάννη? Θα σου απαντήσω μετά, επειδή τώρα βλέπεις έχουμε ροή. Λοιπόν, πέφτει ένας μετεωρίτης γύρω στο 12 με 10.000 π.Χ. πέφτει ένας μετεωρίτης στον Ατλαντικό ωκεανό. Καταστρέφεται, καταβυθίζεται η Ατλαντίδα. Τα τσουνάμι που σηκώνονται είναι τόσο πανίσχυρα, τα οποία καταστρέφουν στο πέρασμά τους τα πάντα. Τα πάντα. Τα πάντα. Και την Βόρεια Αμερική και την Κεντρική ενδεχομένως και την Νότια. Βλέπουμε στο Πουμαπούνκου τι έγινε. Στο μέλλον αυτά για το Πουμαπούνκου.
δεν έμεινε όρθιο τίποτα, πλημμυρίζει και η Μεσόγειος σιγά σιγά. Έχουμε την καταβύθιση της Αιγεΐδας στο Αιγαίο, βυθίζεται η Αιγεΐδα και μαζί της ένα σωρό, φαντάζομαι και πιστεύω, μεγαλειθικά μνημεία εκείνης της εποχής, τα οποία δυστυχώς καταστράφηκαν και δεν μας έμεινε τίποτα. Και ποιος ξέρει τι άλλο υπήρχε, πυραμίδες εννοείται σίγουρα. Λοιπόν, πρώτη καταστροφή. Δεύτερη καταστροφή πρέπει να γίνει με τον κατακλυσμό του Δευκαλίωνα, ο οποίος ακολούθησε κάποια στιγμή αργότερα, μετά την καταβύθιση της Αιγεΐδας που έγινε γύρω στο 10.000 με 9.000 π.Χ. και στη συνέχεια τι γίνεται, έρχεται να μας διαλύσει η θύρα. Σαν να μην έφταναν δηλαδή του Ογίγου ο κατακλυσμός, το 10.000 π.Χ. ο μετεωρίτης που διέλυσε και καταβύθισε την Ατλαντίδα, δεν μας έφτανε ο κατακλυσμός του Δευκαλίωνος, έρχεται το κερασάκι, παιδιά, στην τούρτα, και αναφέρομαι στην έκρηξη του ηφαιστείου της Σαντορίνης, και εκεί πραγματικά γίνεται το μεγάλο μπατιρντί. Εκεί καταστράφηκαν τα πάντα. Οι ακτές της Κρήτης, εννοείται οι Κυκλάδες, εννοείται οι γύρω περιοχές του Αιγαίου, απέναντι οι ακτές της σημερινής Τουρκίας, τότε ας πούμε Μικράς Ασίας, να πούμε τα παράλια πάνω προς τη Χαλκιδική, Πελοπόννησος, Αττική, στερεά Ελλάδα, δεν έμεινε όρθιο, παιδιά, τίποτα απολύτως. Τίποτα. Αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο σε άλλες χώρες που δεν επηρεάστηκαν από την καταβύθιση της Αιγεΐδας, καλός ή κακός, λοιπόν, σε άλλες χώρες βρίσκουμε πάρα πολλά μεγαλειθικά, ειδικά στην Αίγυπτο και στο Περού, εντάξει. Αλλά εδώ στην Ελλάδα καταστράφηκαν σχεδόν τα πάντα. Έμειναν όμως αυτά. Έμειναν και οι μνήμες που είχαν οι Έλληνες, πολύ βασικό, ότι ξέρετε κάτι, παιδιά, και οι Έλληνες αλλά και οι Αιγύπτιοι, ειδικά όμως οι Αιγύπτιοι. Οι Αιγύπτιοι, να σας πω, ότι τα κράτησαν. Έκαναν καταγραφές, δεν ξέρουμε πώς, από το 9.000 π.Χ. περίπου, 9.580 που έγινε η καταβύθιση, μέχρι και μετά το 3.500-3.000 που ξεκίνησαν να γράφουν οι Αιγύπτιοι ιερογλυφικά. Πώς συγκράτησαν αυτή τη μνήμη, πώς τη συγκράτησαν, είναι απίστευτο το πώς τη συγκράτησαν. Και μάλιστα είπαν και στον Σόλωνα ότι εσείς οι Έλληνες είσαστε κατά 1.000 χρόνια αρχαιότεροι από τους Αιγύπτιους, οι Αθηναίοι. Η οίκηση, δηλαδή ο πρώτος οικισμός της Αττικής, η πρώτη απίκηση λέει, την κάνατε το 1.000 χρόνια πριν τους Αιγύπτιους. Φανταστείτε λοιπόν πόσο ο πανάρχαιος είναι ο ελληνικός πολιτισμός. Τώρα, πώς αποδεικνύεται ότι ο ελληνικός πολιτισμός είναι πανάρχαιος και πώς έχει σχέση με την Αμερική και όλα αυτά που λέμε σήμερα. Λοιπόν, η γλώσσα μας. Και αν κάνετε υπομονή, θα σας απαντηθούν όλα τα ερωτήματα, παιδιά, στο τέλος. Για ποιο λόγο λέω ότι συγκεκριμένα η γλώσσα μας είναι αυτή που έχει κάνει όλη τη διαφορά και καταφέρανε οι Έλληνες και έγιναν αυτοί που έγιναν. Και έμειναν στην ιστορία και κατάφεραν πάρα πολλά πράγματα. Λοιπόν, ωραία. Αφού λοιπόν σας έκανα μια πολύ μεγάλη εισαγωγή για το πώς περίπου ήταν εκείνη η εποχή και πώς σχετίζονται με τα μεγαλειθικά, πρέπει να καταλάβουμε λοιπόν ότι οι Έλληνες πήγαιναν πάντα στην Αμερική. Άλλη μια φορά, οι Έλληνες πήγαιναν πάντα στην Αμερική. Πάντα. Δεν είναι κάτι δηλαδή που δεν το γνώριζαν. Και σε λίγο που θα σας διαβάσω τοπονύμια από την Βόρεια Αμερική και θα σας δείξω φωτογραφίες από την Κεντρική Αμερική και θα μιλήσουμε για τους Αραουκανούς και για την Ουρουγουάη, θα καταλάβετε για ποιο λόγο δεν τον λένε άδικα τον πλανήτη. Πλανήτης γη των Ελλήνων. Δεν το λένε τυχαία. Ούτε εγώ το λέω επειδή είμαι
ρατσιστής. Γεια σου Γιώργο Παπάς. Κνήφ μου λέει. Λοιπόν, για βρή μου. Ούτε το λέω επειδή είμαι ρατσιστής, ούτε το λέω επειδή είμαι σοβινιστής, ούτε επειδή είμαι καραεθνικιστής. Το λέω επειδή είναι μια ιστορική πραγματικότητα. Ότι οι Έλληνες την Αμερική την είχαν για ψωμοτήρι. Να αφήσουμε στην άκρη τους Μινωίτες. Θα τα πούμε σε λίγο για τους Μινωίτες. Έχουμε κάνει ήδη βίντεο για τους Μινωίτες. Το έχουμε καλύψει. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά να δώσουμε λίγο παραπάνω ένταση και λίγο παραπάνω πόνο. Λοιπόν, οι λαοί της Κεντρικής Αμερικής για ποιο λόγο συμβολίζουν και δείχνουν τους θεούς τους με γένια? Αυτοί οι λαοί δεν έχουν γένια. Δεν έχουν. Είναι σπανοί. Λένε λοιπόν αυτοί ότι ήρθαν από την Ανατολή εκπολιτιστές, όχι κατακτητές, εκπολιτιστές, οι οποίοι είχαν μαζί τους άψογες εμπορικές σχέσεις, σαν λαοί αλληλοαγαπήθηκαν και μάλιστα αποδεικνύεται ότι οι Έλληνες τους άφησαν πλούσιο λεξιλόγιο. Ακόμα μέχρι σήμερα επιβιώνουν πάρα πολλές λέξεις, όχι μόνο στη Βόρεια Αμερική αλλά και σε ολόκληρη την Αμερική. Ωραία. Οπότε μπορείτε να καταλάβετε για ποιο λόγο οι ηθαγενείς μέχρι και σήμερα ακόμα και μέχρι και την εποχή που πήγε ο Κολόμβος πίστευαν ότι αυτοί οι εκπολιτιστές θα ξαναγυρίσουν. Γιατί ένας πολιτισμός, π.χ. η Μάγιας, π.χ. η Ίνκας, γιατί έπρεπε να περιμένουν την επιστροφή των εκπολιτιστών? Το 1492 που πήγε ο Κολόμβος, αυτοί τους περίμεναν ακόμα. Μπα, σοβαρά. Άρα για να συγκράτησαν κάτι τέτοιο, τι πάει να πει αυτό? Ότι πήγαιναν τακτικά αυτοί εκεί. Συγγνώμη, είχαν να πάνε οι Έλληνες 1500 και 2000 χρόνια στην Αμερική και ξαφνικά οι Μάγιας και οι Ίνκας λένε στους κονκισταδόρες αυτή την ιστορία ότι εμείς δεχόμασταν κατά καιρούς επισκέπτες από την Ανατολή με λευκό δέρμα και με γένια, γιατί άμα ήταν άλλες φυλές θα ήταν σκουρόδερμοι. Εντάξει, σκουρόδερμοι. Με λευκό δέρμα και γένια ξέρουμε όλοι ότι ήταν οι Έλληνες. Αν παρατηρήσει κάποιος το άγαλμα του Ποσειδώνα ή του Δία, θα καταλάβετε ότι έχουν αυτήν την πλούσια γενιάδα. Λοιπόν, και από εκεί και πέρα δεν χρειάζεται και πάρα πολύ φαντασία για να καταλάβουμε ποιοι ήταν τελικά αυτοί που πήγαιναν εκεί. Και το ξαναλέω, για να λένε οι ηθαγενείς ότι οι παιδιά έρχονταν από την Ανατολή και είχαμε συναλλαγές μαζί τους. Πάει να πει τι? Ότι τα ιστορικά αρχεία, με λίγα λόγια, καταστράφηκαν. Από ποιους? Και επειδή οι Έλληνες ήταν υποκατάκτηση πόσα χρόνια, ξέρετε εσείς πολύ καλά ποιους εννοώ, τους Ρωμαίους, και επειδή οι κονκισταδόρες, οι Ισπανοί, φρόντισαν να μην μείνει τίποτα όρθιο από τους ηθαγενείς. Δεν ξέρετε το τι έκαψαν. Δεν ξέρετε το τι έκαψαν και το τι διέλυσαν και το τι κατέστρεψαν. Είναι κι άλλα πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Λοιπόν, τα οποία έχουν αποκρύψει. Να σας πω τώρα κάτι άλλο. Επειδή κάποιοι με είχαν πικάρει. Βρέθηκε πριν από λίγα χρόνια από έναν ερασιτέχνη, έτσι σχετικά αρχαιολόγο, αν τον λέμε αρχαιολόγο, ένα ρωμαϊκό πλοίο του 2ου ή του 3ου αιώνα μετά Χριστόν
στις ακτές της Βραζιλίας. Λίγα χιλιόμετρα από τις ακτές της Βραζιλίας. Γεμάτο με ρωμαϊκούς αμφορείς. Το ξαναλέω, πρώτος με δεύτερο το πολύ, ξέρω εγώ, τρίτο αιώνα μετά Χριστόν. Πώς πήγε εκεί? Πώς μπόρεσαν και πήγαν εκεί οι Ρωμαίοι του πρώτου, δεύτερου, τρίτου αιώνα μετά Χριστόν? Οι Ρωμαίοι δεν ήθιστε να κάνουν ταξίδια υπερατλαντικά. Άρα κάποιος τους είπε μάγκες. Τώρα Φοίνικες, Καρχιδόνιοι, Έλληνες, μάγκες. Εμείς εκεί πέρα έχουμε μπανίσει μια ήπειρο που έχει πολύ πράγμα. Και σε χαλκό και σε χρυσάφι και σε το καθεξής. Λοιπόν, για να πήγαιναν λοιπόν γεμάτοι με αμφορείς οι Ρωμαίοι τότε εκεί με το πλοίο τους, τι πιστεύετε ότι έκαναν? Στην σημερινή εποχή αυτό το πράγμα λέγεται εμπόριο. Ωραία. Λοιπόν, εμπόριο. Άρα μπορείτε να καταλάβετε ότι κάποιοι προσπάθησαν φυσικά αμέσως αυτό το έβριμα να το καταπνίξουν. Απαγορεύτηκε σε αυτόν τον τυπά, ο οποίος έκανε συνεχώς καταδύσεις εκεί στην Βραζιλία. Λοιπόν, δίτης ήτανε και γούσταρε πολύ την αρχαιολογία. Άρχισαν να το κατηγορούν ότι ο τύπος έκλεβε, έρανε, μπορεί και κάτι να τσιμπούσε. Εντάξει, άμα έβρισκε κάτι ωραίο π.χ. να το παίρνε. Αλλά αυτό που έχει σημασία είναι αυτό το πράγμα. Ότι δεν του επέτρεψαν να κάνει οποιαδήποτε αναζήτηση, ενάλια, άρα σταμάτησε εκεί. Πάμε παρακάτω. Έχουμε κι άλλα πολλά. Αφού σας είπα σήμερα, θα σας κουράσω σήμερα, έχουμε να πούμε πάρα πολλά. Το ελληνικό αγγείο, για το οποίο έχω κάνει και βίντεο, θα το αναλύσουμε μια μέρα μαζί πιο αναλυτικά, όπου απεικονίζεται όσοι είστε πιο παλιά μέλη στο κανάλι. Λοιπόν, γεια σου Παναγιώτη, όπου απεικονίζεται μια Ινδιάνα. Είναι η μάχη του Αχιλλέα με την Πενθεσίλια, όπου δεξιά στο αγγείο, στον αμφορέα, υπάρχει μια Ινδιάνα. Είναι ξεκάθαρο την Ινδιάνα. Τώρα, σκλάβα, την είχαν φέρει από εκεί? Το μόνο σίγουρο είναι ότι στα δικά μου τα μάτια είναι Ινδιάνα. Σε κάποιους άλλους δεν μπόρεσε να μπει καλά στο μάτι. Θα το κάνουμε το βίντεο αυτό όμως. Θα το κάνουμε γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία. Συνεχίζουμε. Πάμε παρακάτω. Τι να πρωτοπώ σήμερα? Είναι παιδιά τόσα πολλά, μα τόσα πολλά, που πραγματικά σας λέω δεν μπορώ να τα βάλω κάτω. Λοιπόν, για τους νεότερους δρύες είπαμε, εντάξει, επέφεραν την καταστροφή της Ατλαντίδος και εκεί πέρα έγιναν τα πάντα άνω κάτω. Τώρα, για ποιο λόγο οι αρχαίοι υπήρχε περίπτωση, παιδιά, να μην το λένε γενικά αυτό το πράγμα, ότι είχαν βρει την Αμερικανική Ήπειρο, ξέρετε? Λοιπόν, είναι κάτι που το σκέφτηκαν πάρα πολλά άτομα, πολλές φορές. Λοιπόν, και έχει να κάνει με το γεγονός ότι οι αρχαίοι Έλληνες δεν ήθελαν να αποκαλύψουν ότι έχουν βρει μία Ήπειρο πλουσιότατη σε πολύτιμους λίθους, σε κοιτάσματα, σε ορυκτό πλούτο, σε καλούς ανθρώπους εννοείται. Λοιπόν, και προσπάθησαν όλο αυτό να το κρατήσουν μεταξύ τους. Και οι Μινωίτες, οι οποίοι καταστράφηκαν αργότερα βέβαια, αυτό που πάθανε από την έκρηξη της θύρας, και αργότερα όσοι άλλοι πήγαιναν, γιατί οι Έλληνες, εγώ το λέω, δεν σταμάτησαν ποτέ μα ποτέ να επισκέπτονται την Αμερικανική Ήπειρο. Λοιπόν, να δω λίγο τώρα, παιδιά, να σας δείξω κάτι ακόμα. Να δω λίγο αν μπορέσω να το ανεβάσω λίγο πιο πάνω. Για να δούμε. Λοιπόν, αυτό εδώ. Είπα ότι σήμερα έχουμε πολύ φωτογραφικό υλικό. Λοιπόν, πού να μπω ρε παιδιά, δεν ξέρω πού να πάω. Κάθομαι ακριβώς στη μέση. Λοιπόν, το δαχτυλίδι που βλέπετε από μένα δεξιά,
το ένα. Λοιπόν, είναι από την Κρήτη. Κοιτάξτε το καλά, δείτε το καλά, πάρτε άμα θέλετε και μεγεθυντικό φακό, δεν ξέρω τι θα κάνετε. Είναι ξεκάθαρο ότι αυτό το δαχτυλίδι απεικονίζει τον κρητικό λαβύρινθο. Και κοιτάξτε την δεξιά εικόνα. Είναι πανομοιότυπες. Θέλετε να μάθετε όμως ποιο είναι το πρόβλημα με αυτές τις δύο τις φωτογραφίες? Γεια σου Βασιλική. Η πρώτη φωτογραφία που βλέπετε στις οθόνες σας, και αναφέρομαι στην αποδεξιά μου, ωραία, είναι όπως σας είπα και πριν ένα κρητικό δαχτυλίδι. Το αριστερό όμως δεν είναι ούτε στη Γερμανία, δεν είναι ούτε στην Αυστρία, ούτε στη Σκανδιναβία, ούτε στην Αφρική. Το δεξιό βρέθηκε αποτυπωμένο, όπως σας το λέω, αποτυπωμένο, χαραγμένο θέλετε, σε βράχο στην Αριζόνα. Βρέθηκε σε βράχο στην Αριζόνα. Μπορείτε αυτό να το χωνέψετε. Αν θέλετε να πάτε στον χάρτη να δείτε πού περίπου έτσι πέφτει η Αριζόνα, πιστεύω ότι θα κάνετε μια πολύ μεγάλη χάρη στον εαυτό σας. Από αυτό λοιπόν και μόνο μπορούμε να καταλάβουμε ότι οι Κρήτες σίγουρα θέριζαν τις θάλασσες, δεν τους σταματούσε τίποτα και διέθεταν πλοία τα οποία μπορούσαν να ταξιδέψουν τον Ατλαντικό ωκεανό, να τον διασχίσουν. Επόμενη πληροφορία είναι ότι η Πίμα, ένα φύλλο Ινδιάνων, τώρα μιας και τα έδειξα λίγο θα μεγεθύνω παιδιά τον εαυτό μου. Λοιπόν, οι Ινδιάνοι Πίμα, όπως έχουν δείξει γενετικές μελέτες, το ρώτησε πριν από λίγο ο φίλος ο Λακεδαίμων, ο οποίος τώρα έφυγε, γεια σου Ντίο Λαγούδη, λοιπόν, ότι οι Ινδιάνοι Πίμα έχουν 7 με 12% ακόμα, σημειώσατε την λέξη ακόμα, μέχρι σήμερα. Μινωική, κρητική καταγωγή και φλέβα. Οι Ινδιάνοι Πίμα. Είναι επίσημες έρευνες αυτές που σας διαβάζω. Όποιος θέλει, μη μου πείτε για πηγές, χτυπάει στο διαδίκτυο Google Πίμα Indians και το τσεκάρει. 7 με 12%. Κάποιοι είναι και 15%. Ωραία. Αναρωτηθείτε για ποιο λόγο. Πίμα. Και δεν είναι η μοναδική. Δεν είναι η μοναδική η Ινδιάνη Πίμα που είναι απόγονοι Κρητών. Μην τρελαθούμε. Είναι κι άλλοι πάρα πολλοί που είναι απόγονοι Ελλήνων και σε λίγο θα σας δείξω έναν παλιό μας γνώριμο ποδοσφαιριστή, ο οποίος πιστεύω ότι εκτός του ότι θα σας κάνει πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση, θα καταλάβετε τι σχέση έχει με την αρχαία Ελλάδα και όχι μόνο. Λοιπόν, εκτός όμως από αυτό, και δυστυχώς δεν έχω τώρα τη φωτογραφία για να το αποδείξουμε και με φωτογραφικό υλικό, με συγχωρείτε αλλά δεν πρόλαβα να την βάλω. Αυτό που λέει ο Ντίο Λαγούδης είναι πολύ σωστό, ότι βρέθηκαν τα ναυπηγεία. Δεν διαβάζω Ντίο μου σήμερα πολλά σχόλια γιατί έχω πάρα πολλά να πω, με συγχωρείτε παιδιά. Αλλά βρέθηκαν τα ναυπηγεία και ο Μινάς ο Τσικριτζής έκανε καταπληκτική δουλειά πάνω σε αυτό το πράγμα. Λοιπόν, και συγχαρητήρια του κιόλας. Και νομίζω ο Μαριολάκος και ο Παπαμαρινόπουλος, κορυφαίοι των κορυφαίων. Βρέθηκε λοιπόν παιδιά πριν από λίγα χρόνια, το σημειώνω και αυτό, λοιπόν, ένα κρητικό πιθάρι. Βρέθηκε πριν από λίγα χρόνια ένα κρητικό πιθάρι. Πού πιστεύετε ότι βρέθηκε? Σύμφωνα με την Ενριέτα Μέρτς,
Στις Μπαχάμες. Γιατί αυτοί όλοι οι άνθρωποι να κάτσουν να δημιουργήσουν τέτοια παραφιλολογία γύρω από αυτό το ζήτημα? Γιατί δηλαδή στις Μπαχάμες? Γιατί μια συγγραφέας να γράψει κάτι τέτοιο? Ότι βρέθηκε κριτικός πίθος, πιθάρι. Λοιπόν, στις Μπαχάμες. Λοιπόν, πήγαν λοιπόν ή δεν πήγαν οι αρχαίοι Έλληνες? Όχι μόνο στην Βόρεια Αμερική, που είναι πλέον σίγουρο και αποδεδειγμένο, αλλά και στην Κεντρική και στην Νότια Αμερική. Για δείτε λίγο που είναι οι Μπαχάμες. Μην αγχώνεστε, θα σας τα δείξω εγώ σε λίγο όλα. Το που ακριβώς είναι οι Μπαχάμες. Εσείς μόνο να θυμόσαστε αυτό το πράγμα. Τώρα, έχουμε να πούμε πάρα πολλά. Προχωράω. Σύμφωνα με έναν Ιταλό καθηγητή πανεπιστημίου, αυτός ο οποίος έκανε την μεγαλύτερη ζημία στην ιστορία ότι οι Έλληνες πήγαιναν στην Αμερική, είναι ο Πτολεμαίος. Ο Πτολεμαίος και μάλιστα ο χάρτης του Πτολεμαίου. Ο Πτολεμαίος λοιπόν, σύμφωνα με τον Ιταλό καθηγητή, έκανε λάθος υπολογισμό, με αποτέλεσμα εκεί που οι αρχαίοι Έλληνες έλεγαν ότι ταξίδευαν στις Αντίλες, αυτός έκανε αυτό που λένε και οι Άγγλοι miscalculate. Λοιπόν, λάθος υπολογισμό έκανε και του βγήκε το αποτέλεσμα οι Κανάριες νήσι, οι οποίες είναι πολύ πιο εδώ. Έκανε ένα λάθος στις μετρήσεις του, με λίγα λόγια, και δείτε λίγο τώρα τον χάρτη. Αντί να καταλήξει να μας πει ότι οι αρχαίοι Έλληνες ταξίδευαν εδώ, ωραία, εδώ, μας είπε ότι ταξίδευαν πού? Στις Κανάριες νήσους, οι οποίες είναι λίγο μετά νομίζω την Δυτική Αφρική. Εντάξει, Ατλαντικό ωκεανό, αλλά λίγο μετά την Δυτική Αφρική. Οι λάθος υπολογισμοί λοιπόν του Πτολεμαίου ήδη από τότε κόστησαν πάρα πολύ τον ελληνικό πολιτισμό, στον ελληνικό πολιτισμό και στην ελληνική ναυσιπλοεία και στην ελληνική ιστορία φυσικά, γιατί οι Έλληνες πήγαιναν εκεί. Πού είναι τα μέρη αυτά, ξέρετε? Κούβα. Ποιες είναι οι Αντίλες? Κούβα, Αϊτή, Ρεπούμπλικα Δομινικάνα, που είναι ο Άγιος Δομήνικος, και το Πουέρτο Ρίκο, και πιο κάτω φυσικά Μαρτινίκ και Γουαδελούπη. Αυτά τα συμπλέγματα νησιών, για όσους είναι αγεωγράφητοι και αχαρτογράφητοι, το ξαναλέω, αυτά τα συμπλέγματα νησιών, τα οποία είναι μερικοί είναι αγεωγράφητοι και αχαρτογράφητοι, είναι ακριβώς κάτω από τη Φλόριντα της Αμερικής, με λίγα λόγια δίπλα στην Αμερική. Όταν λέμε δίπλα εννοούμε δίπλα, ακριβώς από κάτω. Τώρα, πώς τα κατάφερναν που ρωτάτε και μερικοί? Γι' αυτό είχαν γνώσεις αστρονομίας, γι' αυτό ήταν άπεχτοι. Τα λέει και ο κύριος Τσικριτζής. Λοιπόν, επειδή οι αρχαίοι δεν ήταν τυχαίοι και επειδή τα πάντα τα έκαναν με βάση τα άστρα, ήταν σαν να έπαιρναν άδεια από τα άστρα. Ωραία. Λοιπόν, ξέραν ακριβώς, χάρη το παλ, πότε να ταξιδέψουν. Ακριβώς. Γιατί? Μαντέψτε γιατί. Πάμε. Γιατί αυτά τα ταξίδια τα έκαναν επί χιλιάδες χρόνια. Τελειώσαμε. Πιάσαμε ταβάνι.
Ο μοναδικός τρόπος να ήξεραν οι Έλληνες και ειδικά αυτό που λέει ο Πλούταρχος, ότι κάθε 30 χρόνια στέλνανε αποστολές επαναπικισμού στην Αμερική, καληνύχτα, τελειώσαμε. Όταν έλεγε, θυμάστε τι έλεγε για τον Ταύρο, για τον αστερισμό και όλα αυτά, κάθε 30 χρόνια συγκεκριμένα πράγματα, και πήγαιναν εκεί, λέει, λοιπόν, όπου υπήρχε και ιερό του Κρόνου, τα θυμάστε, λοιπόν, ιερό του Κρόνου στην Αμερική. Και η Μητρόπολη έστελνε συνεχώς κόσμο για να συνεχιστεί η απικία. Άρα τι έγινε μετά? Προφανώς κάποια στιγμή μετά την Ρωμαϊκή κατάκτηση, κάποια στιγμή μετά από 300, 400, 500, 600 χρόνια, δεν ξέρω, 1000, σταμάτησαν να στέλνουν οι Έλληνες αποστολές εκεί. Δεν ξέρουμε μετά από πόσα χρόνια. Και θέλετε να σας διαβάσω, βλέπετε στο χάρτη που γράφει Φλόριντε. Λοιπόν, και αυτό ακόμα ακούγεται πολύ ελληνικό, το Φλόριδα. Λοιπόν, θα σας διαβάσω λίγο κάποιες πόλεις, κάποια ονόματα πόλεων που είναι ακριβώς πάνω από τις Αντίλες. Ακριβώς πάνω. Αν τα ονόματα αυτά είναι από την πανάρχια αρχαία ελληνική παρουσία εκεί, ή αν έμειναν ή αν τα βάλαν μετά, δεν το ξέρω. Αυτοί που πήγαν εκεί όμως αρχικά, όλοι αυτοί οι Ισπανο-Άγγλο-Γάλλο τέτοιοι, δεν πρέπει να ήταν και πάρα πολύ φιλέλληνες εκείνη την εποχή. Ωραία. Και θα απορρίσετε για ποιο λόγο τόσα πολλά ονόματα. Λοιπόν, θα απορρίσετε για ποιο λόγο τόσα πολλά ελληνικά ονόματα υπάρχουν εκεί. Μη με βομβαρδίζετε με ερωτήσεις, δεν μπορώ τώρα να απαντάω με τίποτα. Λοιπόν, με τίποτα. Εγώ θα πω τις ονομασίες και εσείς μετά ό,τι θέλετε κάνετε. Το παίρνετε, το πετάτε, εμένα δεν με ενδιαφέρει. Λοιπόν, μέχρι και η λέξη Αντίλες ακόμα μου ακούγεται κάπως. Αντίλες, αντί και ήλιος. Λοιπόν, ας Αντίλες. Ας τις Αντίλες νευρικέ θετικέ. Και χτύπα τώρα εδώ πέρα. Πάμε να δούμε. Νεάπολη, Νάπλς, Νεάπολη. Τζόρτζια, Γεωργία. Φλόριντα, Ατλάντα. Μαραθώνας, κανονικά. Μαραθώνας, κανονικά και με τον νόμο. Τάμπα, Τούμπα, Τύμβος, Τάμπα. Είναι περιοχή παραλιακή με απίστευτο κόσμο και πάρα πολύ ζωή. Τάμπα λέγεται, Τούμπα. Λωρίδα. Κάποιοι που το παίζετε έξυπνοι και κάνετε ερωτήσεις σε προηγούμενα live, απαντήστε. Εδώ. Πάμε. Αρκέδια, Αρκαδία. Τζούπιτερ, εντάξει. Ζεύς πατέρας, Τζούπιτερ. Πάμε. Ζεφίρ Χιλς, Ζεφίρ Χιλς. Ή το βάλαν Ζεφίρ. Βένους, Αφροδίτη. Μάουντ Ντόρα. Εντάξει, Δώρα. Εούστης. Νέα Σμύρνη. Κανονικά, Νιου Σμύρνα. Πιο πάνω στο χάρτη. Νιου Σμύρνα. Άστορ. Παλάτκα. Άσχετο. Παλάτκα. Άνετα είναι παλατάκι, κομμένο από τους Ινδιάνους. Τσίτρα. Όπως το ακούτε, Τσίτρα, το οποίο είναι το Κίτρος. Αθήνα, όπως η Αθήνα στην Ελλάδα, Αθήνα. Δώσ' το. Πάμε παιδιά, δεν ξέρω αν με βλέπετε, ελπίζω να φαίνομαι τώρα, δεν ξέρω τι έγινε. Πρέπει να είχαμε κάποια διακοπή ρεύματος, δεν ξέρω κι εγώ τώρα τι έγινε. Πάλι ο Γιαχβέ φαίνεται, έβαλε το χεράκι του. Δεν ξέρω τι παίχτηκε. Πάντως κάναμε διακοπή, οπότε ελπίζω τώρα πάλι να με βλέπετε όλοι κανονικά.
Έτσι. Λοιπόν, θα προσπαθήσω να το πιάσω από εκεί που το άφησα. Λοιπόν, γιατί πραγματικά, ναι, από τα 80 πήγαμε 45 γιατί έκανε διακοπή, παιδιά. Λοιπόν, το συνεχίζω, παιδιά, το συνεχίζω. Σας έλεγα μόλις τώρα και ελπίζω σιγά σιγά να μπορέσουν και όλοι οι φίλοι. Ωραία, είστε κομπλέ όλοι, έχετε συνδεθεί, ωραία. Παιδιά, δεν ξέρω τι έγινε, διακοπή ρεύματος. Πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω, με πέταξε έξω. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Σας έλεγα, δεν ξέρω τώρα, στο τελικό το βίντεο δεν ξέρω τι θα κρατήσει και τι όχι. Είστε όλοι μπόμπα, έτσι. Ωραία, πάμε Andreas the Frog. Λοιπόν, σας έλεγα λοιπόν τώρα ότι όλες αυτές οι πόλεις οι οποίες βρίσκονται ακριβώς πάνω από τις Αντίλες, όλες αυτές έχουν ελληνικά ονόματα. Και σκεφτείτε λιγάκι το εξής και ο καθένας ας αναρωτηθεί με τη σειρά του το τι παίχτηκε. Όλες αυτές οι περιοχές πριν πάνε οι Άγγλοι εκεί και οι Γάλλοι και όλοι αυτοί οι Ισπανοί και τα λοιπά, πρέπει να είχαν και άλλα πολλά ελληνικά ονόματα, τα οποία προφανώς και εξαφανίστηκαν. Έτσι, αυτή τουλάχιστον είναι η δική μου γνώμη. Τα εξαφάνισαν, σφάξανε, πετσοκόψανε, δεν ξέρουμε και τι έγινε, έγινε ένας χαμός. Λοιπόν, και με λίγα λόγια, ο ελληνικός πολιτισμός που υπήρχε εκεί πέρα, να τον πω, ο ελληνοενδιάνικος εξαφανίστηκε, παιδιά, δεν έμεινε τίποτα. Λοιπόν, πάει και αυτό, το σβήνω και αυτό. Λοιπόν, οπότε αυτά όσον αφορά και τις Αντίλες. Και τώρα θα σας πάω στο Τσαβίν ντε Χουαντάρ. Λοιπόν, άλλο κομμάτι. Το Τσαβίν ντε Χουαντάρ, παιδιά, βρίσκεται στο Περού και σύμφωνα τουλάχιστον με τον Ενρίκο Ματίεβιτς πρέπει να ήταν ο Άδης των αρχαίων Ελλήνων. Ο Άδης, υπάρχουν πάρα πολλές δομές που είναι ίδιες και με την Ελλάδα, αλλά νομίζω κάποιες μοιάζουν και με την Μινωική Κρήτη. Αυτό που μου έκανε τρομερή εντύπωση είναι ότι έχει τρομερή μυθολογική συσχέτιση με την αρχαία Ελλάδα, τρομερή μυθολογική και ιστορική συσχέτιση με την αρχαία Ελλάδα, και εκεί πραγματικά είναι κανείς να απορεί πως στο Τσαβίν ντε Χουαντάρ είχαν καταφέρει να φτάσουν οι Έλληνες και να επηρεάσουν τόσο πολύ τον πολιτισμό τους. Δείτε λίγο εδώ πέρα. Λοιπόν, αυτό νομίζω είναι μια απεικόνηση από τους εκατόγχειρες. Λοιπόν, άλλο ένα μυθολογικό στοιχείο ελληνικό αριστερά και δεξιά. Εντάξει, Τσαβίν ντε Χουαντάρ. Και κοιτάξτε μέσα, παιδιά. Κοιτάξτε μέσα. Δείτε εδώ κτίσμα. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Το υπολογίζουν γύρω στο 1500 με 3000 π.Χ. Έτσι το υπολογίζουν. Εγώ όμως πιστεύω ότι είναι πολύ πιο πανάρχαιο. Έτσι όπως το βλέπω να είναι δομημένο, μου φέρνει λίγο και μου φέρνει λίγο ξαδερφάκι των Δρακόσπιτων. Εδώ πέρα πάλι άλλη φωτογραφία. Απίστευτο. Λοιπόν, Γοργό. Εντάξει. Βλέπουμε τους Χαυλιόδοντες. Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη μυθολογική συσχέτιση με την αρχαία Ελλάδα, παιδιά. Πάρα πολύ. Τι παίζει. Δείτε και εδώ. Αυτά τα κεφάλια που βλέπετε πεταμένα ήταν διακόσμηση η οποία υπήρχε έξω από τον ναό. Ήταν κεφάλια τα οποία ήταν τοποθετημένα, ας πούμε, έξω από τον ναό. Δεν θέλετε να σας πω που αλλού έχει τέτοια κεφάλια. Θα πάθετε πλάκα. Θα τα πούμε στο μέλλον. Οπότε δεν ξέρω τώρα, και όσοι έχετε συνδεθεί πρώτη φορά, κάντε εγγραφή για να τα πούμε στο μέλλον. Εδώ πάλι, σαν υπέρθυρο, ένα πράγμα φανταστικό, έτσι. Δεν ξέρω τώρα πόσους τόνους ζυγίζει αυτό, πόσους τόνους ζυγίζει και πώς πρέπει να μοιάζε όταν χτίστηκε στην αρχή. Βλέπετε εδώ πέρα ότι υπάρχει διαφορά. Δηλαδή εδώ είναι ξεκάθαρο ότι γκρεμίστηκε. Γιατί η μπροστινή η εμφάνιση δεν έχει καμία σχέση με την από πίσω. Η μπροστινή φαίνεται ότι είναι διαφορετική και χτίστηκε προφανώς από άλλους. Τώρα ποιοι ήταν αυτοί οι άλλοι, το αφήνω στο καθενός τη φαντασία να το μαντέψει. Γιατί πίσω είναι πιο δευτερεύουσας ποιότητας κατασκευή και μου γράφει ότι έχουμε, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί, έχουμε υπερφόρτωση κωδικοποίησης, αλλά άνευ λόγω και αιτίας, έτσι. Γιατί
Οι ρυθμίσεις μου είναι όλες κομπλέ. Λοιπόν, σας έλεγα και πριν ότι αυτή η φωτογραφία που βλέπετε τώρα μπροστά σας είναι ίσως το μόνο πράγμα που πρέπει κάποιος να λάβει υπόψη του πολύ σοβαρά για να καταλάβει ότι οι αρχαίοι πολιτισμοί είχαν άμεση επικοινωνία μεταξύ τους. Στη δεξιά τη φωτογραφία, παιδιά, είναι ο Quetzalcoatl. Δείτε αυτή την απίστευτη φωτογραφία. Στην δεξιά τη φωτογραφία είναι ο Quetzalcoatl και έχει κάτι στο χέρι του. Ο Quetzalcoatl, να σας πω, βρίσκεται αυτήν τη στιγμή που τον βλέπετε στην Αμερική, στην Μεσοαμερική, κάπου στο Μεξικό. Στο Μεξικό. Ο άλλος από την άλλη πλευρά βρίσκεται στη Μεσοποταμία και είναι Σουμέριος και μιλάμε για το 4-3-2000 π.Χ. Μιλάμε για υπερτεχνολογία. Φτάνει να ρίξετε μία ματιά στον δεξί, ο οποίος φοράει στο χέρι του 2 βραχιόλια, στο αριστερό και στο δεξί. Αναρωτηθείτε τι είναι αυτά τα βραχιόλια που φοράει, τι τεχνολογία είναι, γιατί είναι φτερωτός. Μήπως επειδή πετάει και είναι υπτάμενος, μήπως επειδή διαθέτει τεχνολογία που το επιτρέπει τις πτήσεις και γι' αυτόν τον λόγο είναι όπως είναι και τον απεικονίζουν έτσι. Αυτό δηλαδή το γερακόμορφο, μήπως θέλει απλά να μας πει ότι αυτοί οι άνθρωποι πετούσαν? Και σε ποια εποχή μπορεί αυτοί οι άνθρωποι να πετούσαν? Για ποιο λόγο το λέμε? Γιατί και οι δύο κουβαλάνε ακριβώς το ίδιο πράγμα στο χέρι τους. Και πριν προλάβουν να πούν κάποιοι ότι αυτό έχει παίξει και στο εξωτερικό και το έχουμε δει στο εξωτερικό και διάφοροι άλλοι το έχουν κάνει, το έχουν πει και όλα αυτά, ήμουν από τους πρώτους που το παρατήρησα, παιδιά, και είχα πάθει έμφραγμα. Όταν το είδα δεν το πίστευα. Αυτούς τους δύο πολιτισμούς τους χωρίζουν χιλιάδες χιλιόμετρα. Ωραία. Οι μεν είναι υποτίθεται 5.000-4.000 π.Χ. οι Σουμέροι, και οι άλλοι είναι Μεξικάνοι, Ολμέκοι. Τώρα τι είναι? Υποτίθεται μετά από 2-3.000 χρόνια. Εγώ πιστεύω ότι είναι της ίδιας εποχής. Της ίδιας εποχής και ότι είναι θεοί υπτάμενοι. Είχαν κάποιες πτυτικές μηχανές. Δεν ξέρω ακριβώς τώρα αυτό τι ήταν. Αυτές δηλαδή οι τσάντες των θεών που λένε, ή αλλιώς handbags τα λένε οι Άγγλοι. Είναι πραγματικά υπεράνω υποψίας ότι κάτι έπαιζε εκείνα τα χρόνια και οι άνθρωποι είχαν επαφή μεταξύ τους. Νομίζω ότι αυτή είναι ίσως η κορυφαία απόδειξη ότι αυτοί όλοι οι λαοί είχαν έρθει σε επικοινωνία μεταξύ τους. Για να σας δείξω ακόμα μια φωτογραφία. Πάλι άλλος Σουμέριος. Κοιτάξτε πάλι τον Quetzalcoatl δεξιά μου με την τσαντούλα του και κοιτάξτε τώρα τον άλλον στην Μεσοποταμία, τον Σουμέριο, ο οποίος πάλι κρατάει κάτι στο χέρι του, πάλι έχει ρολόγια, ο ίδιος είναι με το προηγούμενο, μη γελιέστε. Το γεράκι που ήτανε, γιατί είναι επειδή πετάνε και αυτός έχει φτερά και εκείνος έχει φτερά. Εκείνος είναι γερακόμορφος, αυτός όμως είναι ανθρωπόμορφος και βαστάει και στο χέρι του το πεύκο. Νομίζω είναι πεύκο. Λοιπόν, καταλαβαίνετε ότι και το ίδιο ακριβώς, ναι, και ακριβώς το ίδιο βαστάει και ο άλλος στην άλλη πλευρά της γης. Είναι οι Ανουνάκοι. Δεν ξέρω, Βαγγέλη, αν είναι προκατακλυσμιαίοι. Πραγματικά δεν το ξέρω. Αλλά σίγουρα σημαίνει πάρα πολλά για εμάς που αναζητούμε την ιστορική αλήθεια. Δείτε λίγο και τον Göbekli Tepe. Το ίδιο πράγμα ακριβώς. Η ίδια τσάντα. Το ίδιο αντικείμενο. Άρα στο Göbekli Tepe πρέπει να υπήρχαν και άλλα πράγματα που εξαφανίστηκαν. Αναπαραστάσεις θεών, κάποια γραφή, κάτι υπήρχε. Δείτε. Δεν υπάρχει, είναι απίστευτο. 11.800 π.Χ. η χρονολόγηση. 11.800 π.Χ. η χρονολόγηση
για αυτά εδώ τα ευρήματα. Πώς μετά από τόσες χιλιάδες χρόνια το βρίσκουμε και στο Μεξικό αυτό και το βρίσκουμε και στους Σουμέριους και το βρίσκουμε και στην Ινδία. Το είχε ο Σίβα. Άρα μιλάμε προφανώς για υπερπαγκόσμιο πολιτισμό. Ένας πολιτισμός. Όλοι αυτοί ήταν ένας πολιτισμός. Ποιοι ήταν τώρα αυτοί όλοι? Καλησπέρα Βούλφ. Ποιοι ήταν τώρα αυτοί όλοι που περιφέρονταν με αυτά τα πράγματα στο χέρι, που εμείς σήμερα δεν μπορούμε να καταλάβουμε τι είναι, δεν μπορούμε να εξηγήσουμε τι είναι, τι έχουν μέσα. Λοιπόν, μπορούμε όμως να αφήσουμε το μυαλό μας να σκεφτεί και να φανταστεί διάφορα. Έχω διαβάσει διάφορες θεωρίες, κάποιες φάνηκαν έτσι καλές, κάποιες άλλες φυσικά δεν με έπεισαν, οπότε τις έβαλα στην άκρη. Λοιπόν, αυτή είναι η ίδια φωτογραφία με πριν, sorry. Λοιπόν, σιγά σιγά τις σβήνω για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε, παιδιά, στα επόμενα. Πάμε να δούμε τι άλλο έχουμε να πούμε. Αραουκανοί. Δεν πήγαν οι Έλληνες, λέει, στην Αμερική. Οκ, πάμε να δούμε. Αφού δεν πήγαν οι Έλληνες, αυτός εδώ ο δεύτερος, ο κύριος, τι κάνει εκεί πέρα? Ο δεύτερος. Οι άλλοι, επειδή είναι πιο σκουρόχρωμοι, αν και το σκουρόχρωμο δεν λέει τίποτα, είναι θέμα του ήλιου. Λοιπόν, ένα λεπτό λίγο, να το βάλω λίγο να αλλάζει πιο αργά η εικόνα. Θέλω λίγο να τα δούμε αυτά. Λοιπόν, εδώ είναι ζωγραφιά. Βλέπετε τι ανάστημα έχουν οι άνθρωποι, βλέπετε πως είναι, ψιλοβασιλικοί, δεν έχουν κατακτηθεί ποτέ από τους κονκισταδόρες, σκληροτράχυλοι πάρα πολύ οι Αραουκανοί. Γιατί είναι Έλληνες όμως? Πρώτον, έχουν πάνω από 20% ελληνικές ρίζες στις λέξεις τους. Δεύτερον, το λένε μόνοι τους ότι είμαστε απόγονοι των Ελληνών. Μάλιστα είχε γραφτεί και ένα βιβλίο από έναν κύριο, του οποίου το όνομα μου διαφεύγει, πρέπει να το ψάξω. Λοιπόν, νάτος, Λόγκο Κιλαπάν. Λοιπόν, ο οποίος λέει ότι είχαν πλεύσει Σπαρτιάτες, εξού και το ανάστημα και η πολεμοχαροσύνη. Λοιπόν, είχαν πλεύσει Σπαρτιάτες ανατολικά, δεν πήγαν δυτικά, ανατολικά. Ωραία, φτάσανε μέχρι την Ασία. Από την Ασία πέρασαν από όλα τα νησιωτικά συμπλέγματα, Μικρονησία, Μελανησία, Πολυνησία, Ινδονησία και όλα αυτά. Και κάποια στιγμή, ακριβώς όπως ο Κοντίκι, μόνο που οι αρχαίοι Έλληνες δεν ήταν Κοντίκι, εδώ το κατάφερε ο Κοντίκι με μια σχεδία, αδερφιά. Το κατάφερε ο Κοντίκι με μια σχεδία. Λοιπόν, δεν το κατάφεραν οι αρχαίοι Έλληνες. Πήγαν και ίδρυσαν την Χιλή. Γύρω στο 800 με 700 με 600 π.Χ. λέει ο Λόγκο Κιλαπάν. Τότε. Αυτή λοιπόν η φυλή πιστεύει στον Ζεν Ζεν. Ο Ζεν Ζεν είναι φυσικά ο Ζιν Ζιν. Δεν είναι άλλος από τον Δία. Εννοείται. Επίσης, πιο πολλά θα κάνουμε στο μέλλον για τους Αραουκανούς. Επίσης, να πούμε ότι η λέξη Αραουκανός είναι Ράουκα στην ουσία. Ράουκα. Δεν είναι Αράουκα, είναι Ράουκα. Ράουκα γιατί όμως? Γιατί εκεί πέρα σε εκείνη την περιοχή λοιπόν, που ζουν αυτοί οι άνθρωποι, τρέχουν πολλά ορμητικά ριάκια. Πολλά ορμητικά ριάκια. Ράουκο στην τοπική τους διάλεκτο σημαίνει ορμητικά νερά που ρέουν με βουή, με βουητό. Ράουκα, ριάκι. Ωραία. Αυτό τουλάχιστον είναι κάτι που ισχυρίζονται αυτοί οι άνθρωποι, οι Αραουκανοί. Εμένα προσωπικά δεν μου κάνει καθόλου εντύπωση. Εκτός από αυτούς όμως, δείτε λίγο, υπάρχουν και κάποιοι άλλοι εκεί στην Λατινική Αμερική, στη Νότια Αμερική συγκεκριμένα, οι Ουρουγουανοί και οι Αργεντίνοι. Γνώμη μου και εμένα και ενός φίλου μου στη Γερμανία ότι οι λέξεις Αργεντινή και Ουρουγουάι είναι από το πρώτο συνθετικό αργό. Τέλος. Αυτή είναι η γνώμη μου. Αν μπορέσουν ποτέ να ετυμολογήσουν αυτή τη λέξη
οι Άγγλοι, οι Ιταλοί, οι Ισπανοί και οι Πορτογάλοι ας μας πούν καλημέρα. Η λέξη Αργεντινή και η λέξη Ουρουγουάη έχουν σχέση με την Αργό και τους αργοναύτες, οι οποίοι ίδρυσαν εκεί πέρα αποικίες. Οι Ουρουγουανοί, προσέξτε τώρα τι γίνεται, όλος τυχαίως είναι οι πιο φιλέλληνες άνθρωποι στον κόσμο. Και σε κάνει να απορείς για ποιο λόγο οι Ουρουγουανοί συγκεκριμένα. Υπάρχουν πάνω από 6.000 Ουρουγουανοί που μιλάνε άπτεστα τα ελληνικά. Οι δρόμοι τους είναι γεμάτοι με ελληνικές επιγραφές, με ελληνικά αγάλματα. Όλα τους τα δημόσια κτίρια είναι διακοσμημένα σαν να βρίσκεσαι στην Ελλάδα και σε κάνει πραγματικά να απορείς τι τρέχει με τους Ουρουγουανούς. Βλέπε Diego Forlán που είναι τόσο πολύ πανομοιότυπος με Ευρωπαίο που μόνο Νότιο-Αμερικάνος δεν είναι. Δείτε λίγο και αυτόν εδώ τον κύριο, ο οποίος πριν από χρόνια απασχόλησε έντονα το ποδόσφαιρο. Λοιπόν, αυτός εδώ είναι ο Γκάμπριελ Μπατιστούτα. Για όσους είστε πιο παλιότεροι, ένας από τους μεγαλύτερους γκολτζίδες ποδοσφαιριστές της Αργεντινής. Εμφράγματα, πολλά εμφράγματα μαζί. Γιατί ο συγκεκριμένος δεν μοιάζει καθόλου με αυτό το ισπανοφινικικό, το μελαχρινό, το ισπανικό που υπάρχει γενικότερα εκεί πέρα. Καμία σχέση. Αυτός μου θυμίζει έντονα μία άλλη φιγούρα της ιστορίας, την οποία κάποιοι την έχουν ανασκευάσει, διασκευάσει, έχουν κάνει και τα δικά τους τα ζουμιά, έχουν κάνει διάφορα κολπάκια και έχουν δημιουργήσει την καθηκόνα και ομοίωση ενός τέτοιου ανθρώπου, ο οποίος είναι φυσικά ελληνικής μεσογειακής καταγωγής. Έτσι. Λοιπόν, ποιος είναι αυτός? Σε ποιον μοιάζει πιστεύετε ο Γκάμπριελ Μπατιστούτα και κάποιοι? Γεια σου Ηλιάνα μου. Σε ποιον πιστεύετε ότι μοιάζει ο Γκάμπριελ Μπατιστούτα και κάποιοι έχουν δημιουργήσει μάλιστα και ολόκληρη θρησκεία γύρω από αυτόν τον άνθρωπο πλέον στον δυτικό κόσμο? Στον Ιησού Χριστό φυσικά. Ή για να το θέσουμε κι αλλιώς, ο Ιησούς Χριστός μοιάζει στον Μπατιστούτα. Γιατί αν έτσι έμοιαζαν οι γνήσιοι Έλληνες από ανέκαθεν, οι γνήσιοι Έλληνες, δεν είναι καθόλου μα καθόλου τυχαίο ότι αντέγραψαν την εμφάνιση του Απολλώνιου Τιανέα, θέλετε, την εμφάνιση των αρχαίων Ελλήνων, και δημιούργησαν αυτό το πρότυπο που σήμερα έχουμε για τον Ιησού Χριστό. Τώρα, επειδή έκανε διακοπή, παιδιά, να σας πω να ψηφίσετε όσοι έχετε συνδεθεί τώρα μόλις, ποιοι είχαν πάει στην Αμερική πριν τον Χριστόφορο Κολόμβο, οι Κινέζοι, οι Έλληνες, οι Φοίνικες ή οι Vikings. Ψηφίστε, θα σας πω στο τέλος ποιο είναι το αποτέλεσμα. Και επίσης θα σας πω όσοι συνδεθείτε τώρα, γιατί το live έπεσε 2 φορές. Έπεσε, το ρίξαν, υπερφόρτωσε, δεν ξέρω τι γίνεται. Φροντίστε να κάνετε εγγραφή, ήδη το καταλάβατε, μερικοί γράφετε ότι φυσικά μοιάζει στον Ιησού. Ηλιάνα φρόνημα. Λοιπόν, θα διαβάσετε μετά το σχόλιο που άφησε η Ηλιάνα. Λοιπόν, καταλαβαίνετε, αυτό είναι το είδος αντιγραφής που έπεσε στο παρελθόν και αυτή είναι η πλαστογράφηση που έχει γίνει στους Έλληνες. Έχουν υποστεί οι Έλληνες τεράστια πλαστογράφηση από κάποιους. Και αν νομίζετε μερικοί ότι έχω τελειώσει, φυσικά και δεν έχω τελειώσει, διότι θα σας μεταφέρω τώρα στα ελληνικά παλάτια της Μίτλα, Οαχάκα, Μεξικό. Πάμε. Παπ. Πού είναι αυτό, Ελλάδα? Τώρα ο Λιακόπουλος έτσι θα λέγε. Πού είναι αυτό, Ελλάδα? Μήπως θέλετε να με βλέπετε? Λοιπόν, για να δω αν μπορέσω να το ανεβάσω πάνω. Αχ, ωραία, τέλεια παιδιά. Καλύτερα να με βλέπετε για να απολαμβάνετε την τέχνη, την ελληνικότατη. Κάποιοι λένε ότι αναπτύχθηκε, λέει, τυχαία εκεί στην Αμερική. Αλήθεια. Και στην Κίνα αναπτύχθηκε τυχαία. Και στις Φιλιππίνες και στους Ινδιάνους. Ο Μέανδρος αναπτύχθηκε τυχαία, δηλαδή και στην Ινδία, παντού σε όλη τη γη. Πάμε παρακάτω. Επόμενη φωτογραφία. Μάστορα, ρίχτω. Εδώ κοιτάξτε. Μίτλα, Μεξικό. Μίτλα. Αυτό το παλάτι που βλέπετε
Αυτό το παλάτι που βλέπετε ονομάζεται το παλάτι των Ελλήνων, Palacio de las Griegas. Από εκεί και μόνο να καταλάβετε ότι οι Έλληνες πήγαιναν ανέκαθεν. Βλέπετε με άνδρους, έτσι. Δείτε και εδώ ξανά με άνδρους και δείτε λίγο την είσοδο. Βλέπετε την είσοδο. Αυτή η είσοδος υπάρχει και κάπου αλλού. Σχεδόν πανομοιότυπη. Ξέρετε πού? Στις Μυκήνες. Ολόιδια. Με αυτήν εδώ την είσοδο που βλέπετε τώρα, στις Μυκήνες. Μεγαληθική, έτσι, στις Μυκήνες. Λοιπόν, επόμενο. Ποιοι τα έχτισαν, παιδιά, αυτά? Ποιοι τα έχτισαν όλα αυτά? Τι πιστεύετε? Αυτά όλα ποιοι τα έχτισαν? Οι Ίνκας, οι Μάγιας? Κοιτάξτε και εδώ. Κοιτάξτε και εδώ. Αυτό μάλιστα είναι τέτοιο έργο τέχνης, το οποίο φαίνεται ότι έχει μέχρι έχει σχεδιαστεί έτσι ώστε να μοιάζει με κάτι. Το βλέπετε, είναι ξεκάθαρο αυτό. Έχει σχεδιαστεί έτσι ώστε να φέρνει σε κάτι. Δείτε και εδώ. Απίστευτο. Απίστευτο. Έτσι. Μίτλα. Την επόμενη φορά λοιπόν που κάποιος, όχι, θέλω να πω λίγο πιο χαμηλά για να μην κόβω την θέα στους μέανδρους. Την επόμενη φορά λοιπόν κάποιος που θα σας πει για τους αρχαίους Έλληνες, να του δείξετε το Palacio de las Griegas ή Griegas, το οποίο βρίσκεται στο Μεξικό, στην Κεντρική Αμερική. Επίσης, όποιος σας πει ότι οι Έλληνες δεν πάτησαν το πόδι τους στην Νότια Αμερική, όπως σας είπα και πριν, Αργεντινή, Ουρουγουάη, Χιλή, θα του πείτε να κάνει και μια βόλτα στο χάρτη της Βραζιλίας, για να τσεκάρει πόσα ονόματα στην Βραζιλία είναι ελληνικότατα. Πόλεις όπως π.χ. Κρυσταλλία, πόλεις που έχουν δεύτερο συνθετικό το Λάντια, πόλεις που έχουν συνθετικό το Ούπολης, πόλεις που έχουν καθαρά αρχαία ελληνική ονομασία όπως Πλάτων, Ευτέρπη, πεντακάθαρα, δηλαδή πιο αρχαία ελληνικά ονόματα πεθαίνεις. Και ο άλλος θα σου πει τώρα, έλα μωρέ, εντάξει, τυχαία είναι. Τι τυχαία είναι? Ο άλλος δηλαδή έβαζε τέτοια ονόματα επειδή γούσταρε τους Έλληνες. Δηλαδή οι κονκισταδόρες και οι Πορτογάλοι και όλοι αυτοί που είχαν πάει εκεί πέρα, δηλαδή γούσταραν σώνει και καλά την αρχαία Ελλάδα τόσο πολύ που βάζανε συνεχώς ελληνικά ονόματα. Όπως έκανα πριν για τις Αντίλες και πιο πάνω για την Αμερική, θα κάνω και για τη Βραζιλία κάποια στιγμή ένα live. Για να δείτε εκεί το τι ακριβώς συνέβαινε. Για να μην αναφερθώ Παταγωνία και Γαλαπάγκος, που επίσης είναι ελληνικές λέξεις. Άρα αυτό δείχνει ότι υπήρξε ένα ταξίδι από Δυσμάς προς Ανατολάς, προφανώς από τους Έλληνες, το ξαναλέω, από Δυσμάς προς Ανατολάς από τους Έλληνες, και προφανώς έτσι κατάφεραν και ίδρυσαν μαζί με τους ντόπιους πληθυσμούς, αυτό σημειώστε το, όχι μόνοι τους, μαζί. Γιατί βάλανε οι Έλληνες το στοιχείο το δικό τους και βάλαν και οι ντόπιοι πληθυσμοί το δικό τους το στοιχείο, το συμπλήρωσαν, έβαλαν και λίγο μυθολογία και δημιούργησαν. Τι έχουμε εδώ? Τι είναι αυτό? Μίτλα, τι είναι αυτό? Τι πέταξες τώρα εδώ πέρα? Αυτό είναι ρουκέτα. Λοιπόν, αυτό είναι ρουκέτα για τους Ανθέλληνες. Το βλέπετε αυτό? Εντάξει, ξέρουμε όλοι τι είναι, έτσι. Εδώ πηγαίνουμε λίγο προς... Εδώ τα πράγματα γίνονται σκούρα για πολλούς Ανθέλληνες, γιατί εδώ πάμε λίγο προς Ιολκό, πάμε λίγο προς Βόλο, πάμε λίγο προς Αργοναυτική εκστρατεία, Θόδωρος Αξιώτης, πάμε λίγο προς Υπτάμενη Αργό. Πετούσαν οι Έλληνες, δεν πετούσαν οι Έλληνες. Πότε πήγαν οι Έλληνες στην Αμερική? Η απάντησή μου είναι πότε δεν πήγαν. Πότε δεν πήγαιναν οι Έλληνες στην Αμερική. Να φανταστείτε ότι στους προϊστορικούς χρόνους οι Έλληνες πιστεύω ότι την είχαν την Αμερική για ψωμοτήρι. Αυτή είναι η γνώμη μου. Ότι οι Έλληνες την είχαν για ψωμοτήρι. Επίσης, αυτό που είδατε πριν με την είσοδο που σας είπα ότι μοιάζει πάρα πολύ με την Ελλάδα, υπάρχει παρόμοια στο Ουξμαλ, στο Μεξικό, το οποίο μοιάζει καταπληκτικά με την είσοδο στην Τύρινθα. Και επειδή αναφέραμε πριν, θυμάστε, για μεγαληθικά μνημεία, έτσι, πάρτε το, είναι όλο δικό σας. Λοιπόν, θέλω να παρατηρήσω, αυτό είναι στις Μυκήνες.
είπαμε πριν ότι δεν διασώθηκαν πολλά πράγματα από τον προκατακλυσμιαίο ελληνικό πολιτισμό. Πιο πολλά διασώθηκαν στην Αίγυπτο και στο Περού. Συμφωνώ. Αυτά όμως δεν τα χτίσαν οι Μικηναίοι. Αυτά οι Μικηναίοι τα βρήκαν. Για ποιο λόγο λέω τα βρήκαν? Γιατί δεξιά και αριστερά από τις μεγάλες τις πέτρες, τις λεγόμενες μεγαλιθικές, βλέπουμε τι έχτισαν όντως οι Μικηναίοι. Δείτε πως μικραίνουν τα τούβλα, πόσο μικρά γίνονται. Το βλέπετε? Μικρούλια, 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 τα ζωδά, τα ζωδά. Και δείτε τι έχτιζαν οι άλλοι πριν τον κατακλυσμό. Πριν. Ο καθένας μετά μπορεί να βγάλει το δικό του συμπέρασμα και να αποφασίσει αν πιστεύει ότι οι Έλληνες είχαν την ικανότητα να κάνουν υπερατλαντικά ταξίδια. Γελάτε. Λοιπόν, ο Μπιλ Θεοδωρής λέει το Παλάσιο de las Γκρέκας σημαίνει το παλάτι των στολιδιών. Παλάσιο de los Griegos θα ήταν η πιο σωστή μετάφραση. Νομίζω ότι το ανέφερα, de las Γκρέκας ή de los Griegos. Λοιπόν, αν και στη μετάφραση λέει και το las Γκρέκας, βγαίνει κάποιες φορές ως Ελλήνων. Ξέρω, Μπιλ Θεοδωρή, δεν είμαι χθεσινός. Ξέρω τι μεταφράζει το Google, αλλά σημασία ξέρεις τι έχει? Σημασία έχει όχι ότι θα μας πει Google μας. Σημασία έχει τι μας λέει η λογική, αδερφέ Μπιλ. Και η λογική δείχνει ότι αυτά εδώ, αυτά εδώ, λοιπόν, αυτά δεν είναι, αδερφούλη μου, δεν είναι Μεξικάνοι αυτοί. Ούτε αυτά είναι Μεξικάνοι. Κοίτα εδώ. Περίμενε. Ούτε αυτά τα έκαναν γηγενείς Μεξικάνοι που πίστευαν στον Κετζακουάτλ. Εντάξει. Επόμενο. Να δούμε. Εδώ. Άλλο. Πάλι. Ότι είναι κοινή συνεργασία είναι. Όποιος έχει εγκέφαλο και νοημοσύνη, αυτό θα καταλάβει. Ότι είναι κοινή συνεργασία. Έγιναν και τα δύο. Και αυτοί συμμετείχαν και εμείς συμμετείχαμε. Πάμε παρακάτω. Να το. Αυτό που έδειχνα πριν. Τα βλέπετε. Και εδώ φυσικά. Και τι ωραία δουλειά που έχει γίνει στην επεξεργασία στις πέτρες που είναι οριζόντια τοποθετημένες. Μιλάμε για φοβερή δουλειά. Και εδώ φυσικά βλέπετε αυτό. Και έχουμε μετά αυτό εδώ πέρα μετά. Τις Μικήνες. Λοιπόν. Οπότε μπορείτε να καταλάβετε πάνω κάτω. Αν πήγανε οι Έλληνες στην Αμερική ή όχι. Αποδεικνύεται από κάτι ακόμα, παιδιά. Το οποίο πάρα πολλοί κόσμος δυσκολεύεται να το καταλάβει, αλλά δεν ξέρουμε ελληνικά. Από τη γλώσσα. Παντού, όπου και να πάτε, είτε πάτε στους Ινδιάνους, είτε πάτε στη Χαβάη, είτε πάτε στις νήσους του Πάσχα, είτε πάτε Νότια Αμερική, παντού υπάρχει επαφή με την ελληνική γλώσσα. Πόσο? 5 μέχρι 20%. Οι λέξεις τους είναι ελληνικές. Τώρα είναι βαρετό να τις κάνουμε, να τις γράψουμε, αλλά ο Δωρικός και ο Χατζηγιαννάκης έχουν εντοπίσει τις ρίζες, οι οποίες έχουν κοινή σημασιολογική έννοια και δεικτική με την ελληνική. Και φυσικά οι Αραουκανοί το δηλώνουν μάλιστα και μόνοι τους, ότι ξέρετε, αυτά όλα είναι ελληνικά. Λοιπόν, αυτό που λέει ο Χρήστος, ότι οι Έλληνες κατέγραψαν τον κατακλυσμό του Ογίγου, του Δευκαλίωνα και του Δαρδάνου, οι ίδιοι οι αρχαίοι Έλληνες το καταρρίπτουν, να ξέρεις. Οι ίδιοι οι αρχαίοι Έλληνες οι γραμματείς το καταρρίπτουν. Δημιουργήθηκε αργότερα, διότι οι αρχαίοι έλεγαν για τον εαυτό τους, Χρήστο, πώς γίνει αυτό? Ότι θυμόντουσαν μόνο του Δευκαλίωνα. Άσε που γράφουν κάποιοι συγγραφείς ότι ξέρεις κάτι, ναι, ναι, ήταν και άλλοι μέσα κατακλυσμοί του Ογίγου και αυτά. Εντάξει, το έχω ξαναδιαβάσει αυτό που λες, Χρήστο. Το έχουν ξαναναφέρει κάποιοι. Κάποια στιγμή προέκυψαν κάποια αρχεία, δεν ξέρω πώς τα κατάφεραν και το έβγαλαν αυτό. Κάποιοι λένε από άλλους πολιτισμούς, άλλοι λένε τα θυμόντουσαν. Δεν ξέρω, δεν θέλω να πάρω τοποθέτηση. Εγώ αυτό διάβασα πάνω, να ξέρεις. Ότι οι αρχαίοι ήξεραν μόνο τον κατακλυσμό του Δευκαλίωνα και ότι αργότερα προσθέθηκαν του Δάρδανου και του Ογίγου. Γιατί αυτό λίγο με τον Δάρδανο σαν ακουστικό, δες το λίγο.
σαν άκουσμα, Δάρδανος, Ντάρνταν, δεν ακούγεται και πολύ ελληνικό. Δες το λίγο. Εγώ δεν θέλω να το παίξω, παιδιά, πολύ ξερός. Το άκουσα, το διάβασα. Το άκουσα και το διάβασα. Και μου το πάνε, αλλά και το διάβασα. Σε αρχαίους Έλληνες συγγραφείς, έτσι. Όχι σε σύγχρονους μελετές. Ότι οι αρχαίοι ήξεραν μόνο του Δευκαλίωνα. Και πάλι εγώ δεν θέλω να το παίξω τώρα ξερόλας. Χρήστο. Λοιπόν, κάποια στιγμή απλά προέκυψε και αυτό το Νταρντάν, Νταρντάν, λίγο έτσι να μας λίγο να μας ψηλιάσει, κάτι παίζει. Λοιπόν, τώρα να δω τι άλλο, παιδιά, θα σας πω. Τσικριτζής, Μαριολάκος, καταπληκτικές έρευνες, δεν το συζητάμε. Να δω λίγο τις Μικίνες. Μικίνες. Λοιπόν, Μικίνες, παιδιά, δεν τις έχτισαν οι Μικιναίοι. Κακώς ονομάζονται οι Μικίνες Μικίνες. Κακώς. Οι Μικιναίοι τις επανααπίκησαν. Βρήκαν έτοιμα κάποια μεγαλειθικά μνημεία κατασκευασμένα από κάποιους κάποτε. Σκεφτείτε, έκταση 20.000 τετραγωνικά μέτρα, εύρος τείχους 8 μέτρα και ύψος 13 μέτρα. Και αναρωτιέμαι, γράφω εδώ πέρα, από ποιους αμήνονταν, από ποιους αυτοί οι πρωτοάνθρωποι, οι πρωτοέλληνες, αυτοί όλοι, από ποιους ήρθελαν. Ναι, το Δαρδανέλια δεν είναι και πολύ ελληνικό. Νταρντάν. Δεν ακούγεται ωραία, ακούγεται πολύ ελληνικό. Δεν είναι, ξέρω εγώ, Αστιπάλαια, Ισοκράτης, δεν είναι Αλέξανδρος. Το Νταρντάν αυτό δεν μου αρέσει, για το προηγούμενο το λέω. Λοιπόν, από ποιους λοιπόν αμήνονταν και είχαν εύρος τείχους 8 μέτρα? Οι πρώτοι κάτοικοι που κατοικούσαν εδώ πέρα, τουλάχιστον λέει από το 7 με 5.000 π.Χ., παιδιά. Τουλάχιστον, λέω εγώ. Γιατί αυτή είναι η επίσημη τοποθέτηση της αρχαιολογίας. 7 με 5.000 π.Χ. Ζούσαν εκεί κάποιοι. Ζούσαν. Ποιοι? Λοιπόν, καταλαβαίνετε. Ήταν κάτοικοι εκεί κάποιοι. Και το ξαναλέω, από ποιους αμήνονταν και έχτιζαν μεγαλειθικά μνημεία? Και εκεί και στο Περού και στη Ιαπωνία. Λοιπόν, παντού όπου έχουν βρεθεί, και στην Αίγυπτο. Γιατί έπρεπε να έχουν τόσο ισχυρή οχύρωση? Δεν είναι πάρα πολύ παράξενο? Λοιπόν, λίγο να καθίσετε έτσι να το σκεφτείτε. Για ποιο λόγο δείχνουν τις Μικίνες? Γιατί το ξαναλέω, μοιάζουν καταπληκτικά οι Μικίνες, καταπληκτικά, με τα ευρήματα στο Περού και στο Μεξικό. Μην με ρωτήσετε, παιδιά, πώς, ποιοι, πού, πότε. Χάνεται αυτό στα βάθη των αιώνων και των χιλιετιών. Δεν μπορούμε με τίποτα να εντοπίσουμε ποιοι και πότε τα έχτισαν. Το μόνο που μπορώ να πω σαν εικασία είναι ότι ναι, πολύ πιθανόν να ήταν κάποια πρωτοελληνικά φύλλα. Έτσι, γιατί? Λόγω της συνέχειας της γλώσσας. Είναι κάτι που με εντυπωσιάζει αυτό, με τη γλώσσα. Και μιας και ανάφερα τώρα για γλώσσα, θα σας πω για ποιο λόγο έβαλα σήμερα, σιγά σιγά φτάνουμε προς το τέλος, παιδιά. Λοιπόν, για ποιο λόγο έβαλα σήμερα εικόνα ότι ο Δίας είχε ταξιδέψει στην Αμερική. Όχι μόνο επειδή οι Αραοκανοί τον λένε Ζεντζεν, τον Δία, όχι. Πριν μερικά χρόνια είχα παρακολουθήσει μια εκπομπή για κάτι ανθρακορίχους, μεταλλορίχους εκεί κάπου στην Αμερική και έπαθα εγκεφαλικά απανοτά. Και σκεφτείτε ότι ο λόγος που έκανα το σημερινό το βίντεο ήταν αυτός. Ξεκίνησε από αυτήν τη μνήμη που είχα τότε και έκασα σήμερα και μάζεψα όλες αυτές τις πληροφορίες που ελπίζω να σας κάλυψαν και να σας απέδειξαν σε έναν μικρό βαθμό ότι οι Έλληνες όντως είχαν πάει στην Αμερική. Λοιπόν, αυτός λοιπόν ο εργάτης ο οποίος δούλευε εκεί σαν ανθρακορίχος
κάποια στιγμή έκανε μια απίστευτη δήλωση, διότι μιλούσε για κεραυνούς και για καιρικά φαινόμενα που δυσκόλευαν την εργασία τους και έπαθα εγκεφαλικό, διότι αυτός ο τύπος ούτε μία, ούτε δύο, ούτε τρεις φορές, καμία δεκαριά φορές, επειδή μίλαγε συνεχώς για αυτά τα φαινόμενα, αναφέρθηκε σε κεραυνούς. Και ξέρετε πως τους ονόμασε τους κεραυνούς, και εκεί κατέβασα ασφάλειες. Λοιπόν, τους κεραυνούς λοιπόν τους ονόμαζε ζους. Το ακούω πρώτη φορά και λέω ας διαβάσω λίγο τη μετάφραση, μπορεί να εννοεί κάτι άλλο, και κάνω μία έτσι. Ξανά αυτός, και έπεφταν οι κεραυνοί ζους από κάτω. Αυτό τώρα που σας λέω μιλάω για Περού ή για Βολιβία. Δεν είμαι σίγουρος, αλλά είμαι σίγουρος ή Περού ή Βολιβία, ένα από τα δύο. Λοιπόν, και κοντεύω να πάθω εγκεφαλικό. Τι λέει αυτός? Τι λέει αυτός? Αυτό είναι γλωσσολογική απόδειξη. Δεν είναι απλά ότι βγήκε ένας εργάτης και είπε κάτι. Γιατί αυτό που μιλιέται δεν χάνεται. Αυτό που μιλιέται δεν χάνεται στον αιώνα τον άπαντα. Τον κεραυνό λοιπόν κάπου εκεί στα οροπέδια της Βολιβίας και του Περού, οι κάτοικοι τον λέγανε ζους. Από τι? Από το Ζεύς. Και ποιος είναι ο Έλληνας θεός των κεραυνών, της βροντής, της αστραπής? Ποιος είναι? Είναι ο Δίας φυσικά. Και κοντεύω να πάθω εγκεφαλικό και λέω πώς είναι δυνατόν αυτοί οι πληθυσμοί εκεί να έκατσαν, να συνδύασαν την λέξη ζους, που είναι ο Ζεύς, με τον κεραυνό. Δεν γίνεται. Είναι πρακτικά αδύνατον να το έκαναν αυτοί. Ποιος το έκανε λοιπόν? Ποιος το έκανε? Λογικά αυτός που τους έκανε τις επισκέψεις και τους εκπολίτιζε. Αλλιώς δεν μπορούμε να σκεφτούμε κάτι άλλο. Έτσι. Αυτή είναι τουλάχιστον η δική μου προσωπική γνώμη. Ότι δεν μπορούμε να σκεφτούμε κάτι άλλο, και κάνει μπαμ ότι οι Έλληνες εκπολίτησαν αυτούς τους λαούς. Λοιπόν, τώρα πάμε να σας πω λίγο για τη δημοσκόπηση. Ποιοι είχαν πάει στην Αμερική πριν τον Χριστόφορο Κολόμβο? 1492 για τους. Λοιπόν, οι Έλληνες, παιδιά, γνώμη μου, είχαν πάει 100%. Έχει ψηφίσει το 93% ότι είχαν πάει οι Έλληνες. Το 5% ψήφισε οι Vikings. Οι Vikings, παιδιά, πήγαν επίσης στην Αμερική γύρω στο 900 με 1000 μετά Χριστόν. Αυτό όμως που δεν ξέρει ο περισσότερος κόσμος είναι ότι εκτός από όλους αυτούς είχαν πάει και οι Φοίνικες και οι Κινέζοι που περιλαμβάνονται στην δημοσκόπηση. Όλοι είχαν πάει. Και οι Φοίνικες και οι Κινέζοι. Οι Κινέζοι πήγαν κάπου το 1430, 20-30, κάπου εκεί. Γύρω στα 60 χρόνια πριν ανακαλύψει ο Κολόμβος στην Αμερική. Οι δε Φοίνικες, επειδή είχαν επαφή με τους Έλληνες, πήγαιναν πάντα. Επίσης πήγαν οι Ρωμαίοι. Είδαμε ότι αν θυμάμαι καλά λέγεται Guanabara Bay, Guanabara, ο κόλπος του ή της Guanabara. Λοιπόν, είχαν πάει όλοι. Πήγαν λοιπόν και οι Ρωμαίοι. Γύρω στο 100 με 300 μετά Χριστόν. Εντάξει, πήγαν και οι Ρωμαίοι. Κατά 99% είχαν πάει και οι Ινδοί. Γιατί? Λόγω Πουμαπούνκου. Όσοι ξέρουν πού βρίσκεται το Πουμαπούνκου, αν κάτσουν λίγο έτσι και ψαχτούν με την ιστορία, θα καταλάβουν ότι πρέπει και ο Σίβα κάποια στιγμή να επισκέφτηκε και αυτός το Περού. Περού, Βολιβία και τα δύο. Οπότε φτάνουμε ήδη σε 6 λαούς. 6. 7. Αν βάλουμε και τους Σουμέριους, 7. 7 λαοί ήξεραν για την Αμερική. 7. Άρα ήξεραν όλοι, ρε παιδιά.
Ήξεραν όλοι. Οι μόνοι που δεν ήξεραν ήταν οι Τουρκομογγόλοι, οι Γερμανοί που ήταν στις στέπες, οι πρόγονοι των Ρώσων. Αυτοί δεν ήξεραν μόνο. Αυτοί όλοι μαζί κατοικούσαν εκεί πάνω. Εντάξει, αυτές οι φυλές. Αυτοί είναι οι Ινδοευρωπαίοι. Μογγόλο, Γερμανο, Ρώσο, Ευρωπαίοι. Αυτοί. Μόνο αυτοί μπορεί να μην ήξεραν. Όλοι οι υπόλοιποι, οι πολιτισμένοι, ήξεραν. Και ανάθεμά με αν δεν ήξεραν και οι Αιγύπτιοι. Αν δεν ήξεραν και οι Αιγύπτιοι. Και πάμε στους 8. Όχι απλά ήξεραν οι Αιγύπτιοι. Οι Αιγύπτιοι κρατούσαν από εκεί. Από την Ατλαντίδα. Αφήστε τα. Αυτά είναι για το μέλλον. Λοιπόν. Κατακλείδα. Πήγαν οι Έλληνες. Όχι μόνο μία, άπειρες φορές. Και όχι μόνο πήγανε στην Βόρεια Αμερική. Πήγανε και στην Κεντρική Αμερική. Πήγανε και στην Νότια Αμερική. Όλη την Αμερική από πάνω μέχρι κάτω την είχαν γυρίσει οι αρχαίοι Έλληνες, παιδιά. Λοιπόν, για να μην κουράσω περισσότερο, εγγραφή στο κανάλι ή αυτό ή στο Αργοναύτης, το οποίο είναι τέλειο. Κάνουμε πολύ ωραία βίντεο και πουλάμε τρέλα στους Αμερικάνους και στους Άγγλους και στους Ινδούς και στους Φλόρους που μπαίνουν και λένε τις κοτσάνες τους. Μ' αρέσει πάρα πολύ το κανάλι. Πολύ ανερχόμενο και πολύ δυνατό το Argonaut. Κάτω από την περιγραφή θα βρείτε τον σύνδεσμο της εγγραφής. Το Ιστορία και Γνώση στο Γερμανικό, παιδιά, είναι κανάλι για όσους θέλουν να μαθαίνουν τα τελευταία όσον αφορά την τεχνολογία, όσον αφορά την εξέλιξη, την ανάπτυξη, έτσι, και τις τελευταίες μελέτες. Είναι και τα δύο πολύ ωραία κανάλια, και το Αργοναύτης και το Ιστορία και Γνώση. Αν και προσωπικό μου αγαπημένο, έτσι όπως αρχίζει και πηγαίνει πλέον το πράγμα με τους Άγγλους και τους Αμερικάνους, είναι το Αργοναύτης. Γιατί πέφτει τρομερό σνομπάρισμα, πικάρισμα. Τους πετάω αυτά που λέω και εδώ πέρα και κοντεύουν να βγάλουν κέρατα οι τύποι, αλλά μου αρέσει. Εγώ προσωπικά το απολαμβάνω. Οπότε όσοι γουστάρετε να πουλήσετε κι εσείς τρέλα σε αυτούς, μαζί με μένα, κάντε εγγραφή και στα δύο τα κανάλια, όποιο γουστάρετε εσείς. Κάντε like στο σημερινό το βίντεο και σας εύχομαι όλους καλή ξεκούραση και ελπίζω να σας κάλυψαν τα επιχειρήματα που χρησιμοποίησα σήμερα. Καλό βράδυ σε όλους. Γεια σας, παιδιά.